Μια χαρά ήσασταν και οι τρεις. Τι βγήκατε. Μια... Καλά τα πηγαίνατε. Καλά τα πηγαίναμε. Τζάμπα ήρθες, ε. Τουλάχιστον μέχρι τις 8 θα σας άντυγε ο κόσμος. Καταρχήν μέχρι τις 8 είναι εκπομπή ώρα για μπλε, έτσι. Ναι, αλλά τώρα ήταν η ώρα της Μουσταρδομαγιονέζας. Ώρα για κίτρινο ήταν. Η ώρα της Μουσταρδομαγιονέζας με τη Βέφα Αλεξιάδου. Μια χαρά ακουγόσασταν. Καλά τα πηγαίνατε, αλλά δεν... είναι παράξενο να πούμε στο... στο συγκεκριμένο. Τον άνθρωπο. Συγκεκριμένη εκπομπή να πούμε να μην ακούγεται για ΠΑΟΚ. Βέβαια λείπει ο Βαθύλακος, αλλά εμένα με παραξένεψε σαν ακροατή που ήμουν μέσα στο αυτοκίνητο και ακούω. Γιατί όταν κατεβαίνω από το χωριό από πάνω, παιδί μου, τακτικά βάζω και ακούω την εκπομπή του κυρίου Παπαδόπουλου εδώ με τον κύριο Βαθύλακο. Δεν είναι δυνατό, γιατί μαθαίνω τα νέα του ΠΑΟΚ, όχι για τίποτα. Ο Σλαμάς δεν είναι. Ποιος? Ο Σλαμάς. Ποιος είναι ο Σλαμάς? Ξεχνάς τον Σλαμά. Δεν ξέρω κανένα Σλαμά. Παπαδόπουλος, Σλαμάς και. Δεν είναι Σλαμάς, είναι Ασλαμής. Εγώ Ασλαμά το ξέρω. Ασλαμής είναι. Επίθετο λέγεται Ασλαμής. Ασλαμής. Γι' αυτό δεν ξέρω κανένα Ασλαμά. Ασλαμής. Μπαγλαμά δε... ξέρω. Ασλαμά. Τώρα αν ταυτίζεται ο Ασλαμής με τον Ασλαμά και τον Μπαγλαμά. Θα τον πάρω τηλέφωνο στο διάλειμμα. Θα τον πάρεις έτσι και έτσι. Θα τον πάρω και θα τον δώσω. Να τον πάρεις και να τον δώσεις. Θα τον δώσω και λοιπόν ο άνθρωπος ήρθε από διακοπές και τον έβαλε σε μισή ώρα περισσότερο. Εγώ μπορώ να τον δώσω, εγώ δεν τον πάρω. Να ξέρεις. Σιγά σιγά. Είδα από την τσέπη σου έπεσε κάτι. Όχι, δεν είναι αυτό που νομίζεις. Ναι, ναι, ήταν πεντάευρο. Τον έκανε τον έδιωξον άνθρωπο, τον κύριο Παπαδόπουλο. 8 ήταν το. Μπορεί να βγάλουμε και εμείς 8 ευρώ να καταθέσουμε υπέρ το Πάω Alive. Πάω όπως Alive. Έκανε η ΠΑΕ Ολυμπιακός. Ναι, αλλά δεν ξέρεις τι έκανε η ΚΑΕ Παναθηναϊκός. Η ΚΑΕ Παναθηναϊκός. Η ΚΑΕ Ολυμπιακός το έκανε αυτό που λες. Έκανε μια ανάρτηση ο Τράκης. Ναι, την έχω εδώ μπροστά μου. Που είπε. Νάτι. Ναι, άλλο κοινό, άλλο αυτό. Πεις, δεν ξέρω ποιος έκανε. Θα πεις αυτό. Εγώ θα πω όχι, κάτι. Άμα ξέρεις, που προφανώς ούτε εσύ θα το ξέρεις, ούτε εγώ. Ποιος έκανε πρώτος από τα δύο. Ολυμπιακός. Ολυμπιακός έκανε πρώτος. Ολυμπιακός κατέθεσε. Η ΚΑΕ Ολυμπιακός. Η ΚΑΕ Ολυμπιακός κατέθεσε 8 ευρώ για να βοηθήσει τον Δημήτρη Γιανακόπουλο. Ορίστε, καταθέτουμε. Η ΚΑΕ Ολυμπιακός πήρε μέρος στο Πάω Alive. Και κατέθεσε 8 ευρώ τονίζοντας πως το κάνει για να βοηθήσει τον Γιανακόπουλο, τον Δημήτρη Γιανακόπουλο. Άρα καλά εξηγήθηκε και ο Γιανακόπουλος. Συγκεκριμένα, οι Ερυθρόλευκοι όπως ανακοίνωσαν μέσω τα social media, σε μια κίνηση με στόχο να πικάνουν τον αιώνιο αντίπαλο, κατέθεσαν συμβολικά 8 ευρώ στους πράσινους λογαριασμούς για το Power Live. Για την ακρίβεια έγραψαν. Ανταποκρινόμενοι στην έκκληση για βοήθεια του Δημήτρη Γιανακόπουλου, προκειμένου να μείνει ζωντανός ο μεγάλος μας αντίπαλος, συμβάλαμε και εμείς στον αγώνα του Keep Power Alive the day. Και ανέβησα τη σχετική απόδειξη της κατάθεσης εδώ. Άρα. Και ήρθε ναι. Η απάντηση βέβαια λογικά λίγο αργότερα. Βλέπω να το διαβάσω την απάντηση. Η ΚΑΕ Παναθηναϊκός ΟΠΑΠ, δεν το ξέρω αυτό, η ΚΑΕ Παναθηναϊκός ΟΠΑΠ, έπειτα από την οριστική επικύρωση του υποβασμού της ΚΑΕ Ολυμπιακός στην Α2 εθνική κατηγορία και με αυξημένο το αίσθημα ευθύνης απέναντι σε όσους αγαπούν τον ελληνικό μπάσκετ να ανακοινώνει ότι όποιος φίλαθλος του Ολυμπιακού. Το Ολυμπιακό το έχει πιο χοντρά γραμμένο. Ναι. Με πιο έντονα γράμματα. Επιθυμεί να παρακολουθήσει αναμετρήσεις της Basket Link, όπως φυσικά και των άλλων διοργανώσεων που θα μετέχει ο Παναθηναϊκός, προσκομίζοντας την κάρτα διαρκείας της ΚΑΕ Ολυμπιακός της περσινής αγωνιστικής περίοδου, θα έχει 50% έκπτωση στην αγορά εισιτηρίου διαρκείας της ΚΑΕ Παναθηναϊκός ΟΠΑΠ. Στο ΆΚΑ συνέδρα του Παναθηναϊκού θα είναι πάντα ευπρόσδεκτοι όσοι αγαπούν πραγματικά το εθνικό μας σπορ και παράλληλα επιθυμούν να παρακολουθήσουν από κοντά αγώνες μεταξύ των ομάδων που ανήκουν στα σαλόνια του ελληνικού μπάσκετ. Ναι, και πριν βγει αυτό, νομίζω υπάρχει απάντηση από τον Δημήτρη Γιανακόπουλο για τα 8 ευρώ, ναι. Ο οποίος νομίζω στο Instagram το έχει ανεβάσει αυτό, ναι. Και τους λέει τους Ολυμπιακούς, δεν τα δίνετε καλύτερα στον Μιλουτίνοβ ή στη ΔΕΗ τα 8 ευρώ. Προστάει στη ΔΕΗ Ολυμπιακός. Προφανώς για να το λέει, δεν μπορεί να το ανεβάζει έτσι ο Τράκης. Ο Μιλουτίνοβ, ο οποίος έχει πολύ καλή πρόταση από την ΤΣΣΚΑ, από ό,τι λένε. Ναι. Και ναι, δύσκολο τον Ολυμπιακό. Τίποτα, αυτοί οι δύο που μαλώνουν τώρα ναι. Είναι η καταστροφή του ελληνικού μπάσκετ. Δυστυχώς θα με κάνεις να συμφωνήσω μαζί σου. Γιατί ρε φίλε, κακό να συμφωνεί μαζί μου. Όχι, σε αυτό έχεις δίκιο απόλυτο. Παλιό σκύλο. Ουστ! τώρα θα διαφωνήσουμε σε λίγο, περίμενε. Εννοείται. Τώρα γιατί. Ναι, τώρα πέρα τη πλάκα. Ναι, αυτοί οι δύο είναι καταστροφή του ελληνικού μπάσκετ. Δηλαδή και ο ΠΑΟΚ με τον Άρη ναι. Είχε κόντρα τότε εκείνη την εποχή που ο Άρης μεσουρανούσε πραγματικά. Ναι, δεν υπήρχαν τέτοια πράγματα. Στο ελληνικό μπάσκετ. Να κάνω εγώ το δικηγόρο του διαβόλου. Αλλά δεν υπήρχαν. Θα σου πει δεν υπήρχαν social media, φίλε.
Τι πράγμα? Δεν υπήρχαν social media. Πώς δεν υπήρχαν? Τι υπήρχαν τότε? Δεν υπήρχαν social media. Τι υπήρχαν το 80? Εντάξει, φίλοι, δεν υπήρχε τώρα το Instagram, το Facebook, ναι, το αυτό Twitter. Λέω. Υπήρχε όμως ο τύπος. Ο τύπος υπήρχε, ναι. Μπορούσαν να ανακοινώσει να βγουν. Σωστό αυτό. Ναι. Όντως, όχι, το έχουν κάνει, το έχουν παραξηλώσει και υπήρχε οι δύο. Υπήρχε η τηλεόραση που βγαίναν και κάναν δηλώσεις. Και να σου πω κάτι. Βέβαια, συγγνώμη που σε διακόπτω. Ναι. Παλιό σκύλο, καλά σε είπα. Γιατί παλιό, νέο. Ναι, γιατί, νέο σκύλο. Ναι, γιατί τότε μπορεί να μην μαθευόταν τα πράγματα τόσο γρήγορα σε χρόνο ντε τε. Όπως τώρα, ναι, ναι, πολίτικο είναι αυτό, όμως χρόνο ντε τε. Ναι, μπράβο. Μπαμπάμ δηλαδή, γρήγορα, ναι, ρε βλάχη. Α, μπράβο. Και μαθευόταν όμως στην άλλη μέρα, τις απογευματινές εφημερίδες, γιατί υπήρξαν οι πρωινές και οι απογευματινές εφημερίδες. Βέβαια τώρα λύνεται το κορδόνι του Αντετοκούμπο, ας πούμε, στο NBA και το μαθαίνει σε κλάσμα δευτερολέπτου. Ε? Την ίδια στιγμή. Ή ξεκολλάει σόλα, τέλος πάντων. Την ίδια στιγμή το μαθαίνει. Ναι, σε ούτε λεπτό. Του Φορτούνι. Βέβαια, αυτά τα καραγκιουζλίκια τώρα εδώ πέρα να αφήνουν σερβιέτες και κοιλώτες, ναι, και αυτά στους πάγκους και να υπάρχει αυτή η κόντρα και να υπάρχουν δύο μόνο ομάδες οι οποίες είναι. Γιατί τότε υπήρχε και ο Πανιώνης που κοντρώνει τον ΠΑΟΚ, αν θυμάσαι. Ηρακλής. Ο Ηρακλής ήταν δυνατός πολύ. Βέβαια. Έτσι. Πανιώνης, ΑΕΚ. Η ΑΕΚ κέρδισε τον Άρη. Πώς λεγόταν, τάφος του ίδιου, πώς λεγόταν εκείνο. Τη ΑΕΚ, ο Γκούμας. Ο Γκούμας, Νίκος Γκούμας. Ο Απόλλων Πατρών. Απόλλων Πατρών. Με Πετρόπουλο. Το Περιστέρι. Είχαν δυνατές ομάδες. Εντάξει, τώρα δεν υπάρχει. Ναι, δυνατές ομάδες οι οποίες μπορούσαν να μπουν και να διεκδικήσουν οτιδήποτε. Να νικήσουν τέλος πάντων. Για τον Άρη και τον ΠΑΟΚ. Τώρα πείτε μου, μια ομάδα μπορεί να νικήσει Ολυμπιακό Παναθηναϊκό. Ο ΠΑΟΚ το έκανε βέβαια τα τελευταία χρόνια με υποδιέστερη. Με υποδιώσερο ρόστερ, αλλά δεν, ακόμη και δεν φτάνει μία φορά για να το κάνεις έστω μία φορά στις 10, γιατί παραπάνω δεν μπορεί να το κάνεις. Πάντως, παραπάνω δεν μπορεί να το κάνεις. Πάντως, να πω την αλήθεια, από τους δύο, οι Αγγελοπούλοι δεν είχαν δείξει τέτοια συμπεριφορά. Τελευταία βλέπω ότι και αυτοί έχουν βαδίσει στον δρόμο του Γιαννακόπουλου. Εντάξει, ρε φίλε, εντάξει, τώρα τι βγάζεις, δεν βάζεις 8 ευρώ. Τι, δηλαδή, και έχεις και λερωμένη και τη φωλιά σου. Δηλαδή, ο άλλος θα σε κάνει. Είναι που είναι σε αυτό το παιχνίδι, έχει μάστερ. Τι στέλνεις τώρα και εσύ 8 ευρώ να κάνεις τι? Καλά σου λέει. Πλήρωσε το Μιλωτίνοφ αφού είσαι τόσο μάγκας. Ή μην πέφτει στην Α2. Είναι οριστικό, είναι ότι είναι στην Α2 ο Ολυμπιακός. Το ΑΣΕΑΔ και τις δύο προσφυγές τις απέρριψε. Τελεσίδικο. Μάλιστα. Αν θυμάμαι καλά, την προηγούμενη εβδομάδα το λέγαμε. Μέχρι σήμερα ήταν αν δηλώσει συμμετοχή και στην Α2 ο Ολυμπιακός. Δεν ξέρω αν το έκανε. Και τι επιπτώσεις υπάρχουν αν δεν δηλώσει. Πολύ πιθανό να μην δηλώσει ούτε στην Α2. Και πέσει μόνο Ευρωλίγκα. Η Αδριατική Λίγκα νομίζω του είπε όχι. Ακούστηκε και ένα τέτοιο, γράφτηκε βέβαια. Αυτό ίσως είναι, πιστεύω ότι είναι ιντρικαδόρικο από κάποιον. Αδριατική Λίγκα. Είναι αυτοί που παίζουν οι πρώην Ιουγκοσλάβικες ομάδες, όλες αυτές κροατικές, τέτοιο, κάνουν μια λίγα και παίζουν. Πώς θα έπαιζε εκεί πέρα. Ξέρω εγώ. Άκου τώρα το άλλο. Προφανώς δεν έπεσε στην αντίληψή σου. Ένα Τούρκος δημοσιογράφος είπε ότι υπήρχε πιθανότητα να παίξει το τουρκικό πρωτάθλημα Ολυμπιακός. Πώς γίνεται. Ζαλίστηκες. Ναι, αυτό. Ναι. Ζαλίστηκα πραγματικά. Ναι. Πιστεύω ότι ήταν ιντρικαδόρικο αυτό το χτύπημα από ένα δημοσιογράφο του Ολυμπιακού. Ότι κάποιος δημοσιογράφος του Τούρκος, του μπάσκετ, ρε παιδί μου, είπε ότι υπάρχει περίπτωση να παίξει το τουρκικό πρωτάθλημα. Πώς μπορεί, τι να σου πω, Τάστο, πώς μπορεί. Ναι, πώς γίνεται δηλαδή η ελληνική ομάδα. Δηλαδή, πώς γίνεται αυτή η Φενέρμπαχτσε και να παίξει τώρα στη. Εντάξει, δεν γίνεται. Λογικά δεν γίνεται. Αλλά γράφτηκε, ρε παιδί μου, σαν μέτρο πίεσης, ξέρω εγώ τι να σου πω. Ξέρω εγώ τι παιχνίδια παίζουν τώρα εκεί κάτω. Η ουσία είναι ότι το έχετε κάνει το μπάσκετ και γενικά, ας τον Ολυμπιακό και τον Παναθηναϊκό, όλες οι ομάδες είναι λίγο πολύ έχουν πρόβλημα. Όλες. Από λίγο έως μεγάλο πρόβλημα, έτσι. Ένα πρωτάθλημα που δεν ξέρουμε αν θα ξεκινήσει. Έχουμε και τα τουάρι, βέβαια. Έχουμε και τα προβλήματά μας και με τον κύριο Γουλιέλμο. Αύριο είναι στις 8 η ώρα. Η συνέλευση του Ερασιτέχνη στο Αλεξάνδριο, που φυσικά ο κύριος σκοπός της είναι να ασχοληθεί με τον μπάσκετ, να γίνει έλεγχος στο μπάσκετ, αν θα γίνει έλεγχος, να δούμε τι έλεγχος και τι θα προσκομίσει εκεί ο κύριος Γουλιέλμος. Η άποψή μου την έχω καταθέσει είναι ότι πρέπει να ασκηθεί πίεση όσο δυνατόν, δεν ξέρουμε ποιο μέσο και πώς θα γίνει αυτό, ώστε ο κύριος Γουλιέλμος να πάρει μια διορία μικρή, λέω εγώ. Πόσο έχουμε αύριο, 16 τάσο? 15 έχουμε, ναι, με 16. Ναι, 16. Maximum μέχρι τέλους του μήνα είναι Άρη Ταμπάν
Δύο εβδομάδες θα έχει καιρό, που λογικά είχε δύο μήνες καιρό να το κάνει, δεν το έκανε. Να άρει τα μπαν, ναι, όχι άρει άρει ομάδα. Όχι άρει ομάδα, να έρθουν τα μπαν, έτσι, 200 χιλιάρικα είναι κάπου εκεί το ποσό. Αν δεν μπορεί, να βρεθεί λύση, να ετοιμάζονται δηλαδή οι υποψήφοι από πίσω, αν υπάρχουν ή όποιοι υπάρχουν, ή ότι άλλη πιθανή λύση να υπάρξει, ούτως ώστε από 1η Αυγούστου να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε, διότι τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα στη φετινή χρονιά. Και μην είμαστε από τα πρώτα φαβορί για Φούντογλου, λέω εγώ. Διότι καλός ο Μαρκόπουλος, αν δεν είναι, λέω εγώ, αν δεν είναι κίνηση να κερδίσω χρόνο, μακάρι να μην είναι τέτοια κίνηση, αλλά πρέπει να στελεχωθεί η ομάδα, έτσι. Mm-hmm. Και φυσικά τα μπαν να γίνουν ξεμπαν. Διότι αν δεν γίνουν ξεμπαν, με ένα και δύο Αμερικανούς που μπορούμε να πάρουμε, δεν θα μπορούμε να πάρουμε περισσότερους, δύσκολα μένεις. Όταν οι άλλοι θα έχουν 6 Αμερικανούς. Έτσι. Από με έναν. Ναι. Με έναν Αμερικανό πώς θα μείνεις δηλαδή. Δύσκολα τα πράγματα και για τον Άρη. Δύσκολα και για τον ΠΑΟΚ που δεν ξέρω τι θα γίνει. Αν δεν εμπλακεί η οικογένεια Σαββίδη στο μπάσκετ του ΠΑΟΚ είναι βρώμα δουλειά. Υπηρεσιακή διοίκηση με πρόεδρο Καρακούση λέει είναι απόφαση για την. Πάει ο άλλος, έφυγε, πώς το λέγανε εκείνο. Άστον εκείνο. Για την αναδιάρθρωση του διοικητικού συμβουλίου της ΚΑΕ. Ο Άρης Καρακούσης είναι αυτός που θα εκτελεί χρέη προέδρου και διευθύνοντος συμβούλου σε αυτό το μεταβατικό διάστημα μέχρι να προκύψει νέα διοίκηση. Διοίκηση πρωτοδικίου στην Άρη το λένε. ΚΑΕ. Άρη το λένε. Άρης Καρακούσης. Μπράβο. Ναι. Περίεργο. Σε αυτή την υπηρεσιακή διοίκηση θα έχει μαζί του και τον Χρήστο Καραμπέρη και τον Πόλη Κατσιόρα που θα συνεχίσουν με ρόλο μελών του Δέλτα Σίγμα. Όσον αφορά τις κινήσεις του ΑΣ για την επόμενη διοίκηση της ΚΑΕ, μετά τη συνάντηση που έγινε την περασμένη Δευτέρα, πρέπει να γίνει το επόμενο βήμα που έχει να κάνει με τις οικονομικές εγγυήσεις, προκειμένου τα νέα πρόσωπα που είναι να μπουν να προχωρήσουν. Οικονομικές εγγυήσεις που εκτός από την πιθανή βοήθεια του Αμυρίδη, θα πρέπει να βρεθεί και τρόπος σίγουρα για να καλυφθούν από την οικογένεια Σαββίδη, η οποία είναι ενήμερη για όλες τις κινήσεις που έχουν γίνει έως τώρα. Αυτά όσον αφορά το μπάσκετ. Διότι έχει ακουστεί και το όνομα του Φλεβαράκη για προπονητή στον ΠΑΟΚ, ο οποίος κάτι άλλες δηλώσεις που διάβασα είχε πει πως δεν γνωρίζω λέει κάτι τέτοιο εγώ. Διότι και εγώ να συνεχίσω να πάρω. Για να ολοκληρώσω πάντως ό,τι είναι να γίνει πρέπει να το τρέξουν όσοι ενδιαφέρονται για τον μπασκετικό ΠΑΟΚ, γιατί τα μηνύματα που έρχονται δεν είναι καθόλου ενθαρρυντικά. Αντιθέτως θα πω ότι όλη η υπόθεση πραγματικά σε παραπέμπει σε μεγάλη απογοήτευση. Για να δούμε τι θα δούμε. Διότι διαβάζω εδώ πέρα, γιατί σου λέει ο άλλος, έχω ένα λεπτό, λέει, για να έρθει ο Μαρκόπουλος. Και έχει λογική αυτό το πράγμα, έτσι. Ναι. Για να έρθει ο Μαρκόπουλος, πήρε κάποιες εγγύησεις, έτσι. Δεν είναι χαζός ο άνθρωπος. Πού να έρθει ο Μαρκόπουλος? Ήρθε στον Άρη, είναι προπονητής. Ο Μαρκόπουλος. Ναι. Και ποιος τον πληρώσει? Ποιος θα τον πληρώσει? Ναι. Ποιος πληρώνει φέτος? Πόσα θα πάρει? Πού να ξέρω, φίλε, τι είμαι. Τι λέει, ανακοινώθηκε ο Μαρκόπουλος, δεν το ξέρεις? Όχι, δεν το ξέρω. Αυτός είναι ο κύριος Γουλιέλμος. Ναι. Ο δίπλα είναι ο Χάρης Παπαγεωργίου. Το ξέρω το Χάρη Παπαγεωργίου. Ωραία. Το Γουλιέλμο δεν ξέρω. Ναι, εντάξει, δεν τον ήξερε και νομίζω και κανείς ή ελάχιστοι πριν εμπλακεί στα του μπάσκετ του Άρη. Και σου λέει ο άλλος. Για να έρθει και να δώσει τα χέρια ο άλλος και να συμφωνήσει. Άρα πήρε κάποιες εγγύησεις, έτσι. Έχει μια λογική. Δεν ξέρω τι εγγύησεις πήρε και εδώ διαβάζουμε. Την Παρασκευή έγινε αυτό, λογικά βράδυ. Ο μεγαλομέτωχος του Άρη σε συζητήσεις που είχε με τον νέο προπονητή της ομάδος το εγγυήθηκε πως μέχρι το τέλος του Ιουλίου θα έχει λύσει το θέμα του μπαν. Ναι. Για να μπορέσει να γίνει ο μεταγραφικός σχεδιασμός της ομάδας πιο άνετα κτλ. Τι χρειάζεται για να γίνει αυτό? 200 χιλιάρικα. Μόνο? Το συνολικό χρέος έτσι όπως λένε είναι γύρω στα 650 χιλιάρικα. 200 προκαταβολές και να τρέχει φυσικά αυτά να εξυπηρετούνται φυσικά. Για κανονισμοί δηλαδή. Ναι, 200. Δηλαδή σε χρωστά πόσο χρωστά, 80. Πάρε 10 ναι. Και τα άλλα 70 σε 7, ξέρω εγώ, σε 10 δόσεις τον. Αρκεί να δεχτεί και αυτός που του χρωστάς. Ναι, οι περισσότεροι λέει ότι έχουν δεχτεί από πριν ήταν αυτά. Απλά είχαν σταματήσει, ας πούμε. Ναι, αλλά σε αυτό μία δόση με πάρει ένας. Ναι, καλά. Λέμε τώρα ότι το πρόβλημα είναι 200 χιλιάρικα. Το πρόβλημα το οποίο βέβαια είναι εδώ και δύο μήνες, έτσι. Και τα 200 χιλιάρικα δεν έχουν βρεθεί. Ο Σούλης δηλαδή είναι στον Άρη πλέον. Έχει ανακοινωθεί, ρε. Δεν το ήξερα. Εντάξει, έχει ανακοινωθεί, ναι. Την προηγούμενη εβδομάδα. Παρασκευή, νομίζω. Μεγάλη ανάγκη από δουλειά έχει. Ναι. Πέρσι πού ήταν? Πουθενά, νομίζω. Σπίτι του. Σπίτι του ήταν. Ωχ, αγωνιστική απραξία. Προπονητής δεν πέσει. Δεφορμέ.
Τι σημασία έχει. Ο Φλεβαράκης που ήταν πέρσι. Τι σημασία έχει. Ο Φλεβαράκης που ήταν πέρσι. Κάπου ήταν ο Φλεβαράκης. Που ήταν σπίτι του και έβλεπε, όχι, όχι, και έβλεπε NBA. Πάτα να δεις. Του Φλεβαράκης. Σίγουρα ήταν. Ήταν σίγουρα. Σίγουρα. Αν ήταν σε αυτή που έπεσε, στον Κολοσσό νομίζω. Δεν ξέρω. Κάπου 1000% ήταν. Ναι, ήταν σε αυτός που έπεσε. Έπεσε. Που έπεσε. Να σου πω κάτι. Ναι. Εσύ είσαι DJ. Ναι. Έτσι είσαι DJ παλιά. Ναι. Παίζεις συνέχεια, ρε φίλε. Ναι. Αν είχες να παίξεις 1,5 χρόνο. Δίκιο έχεις. Θα ήταν το ίδιο. Όχι. Να εγώ τώρα, γιατί μου λέει ένας φίλος και έχει δίκιο. Γιατί δεν παίζεις μου λέει ξανά μουσική. Ναι. Όντως λέω θέλω 2 μήνες προετοιμασία για να δεν σου λέω, εγώ, ρε φίλε. Εγώ δεν θέλω τώρα τόσα χρόνια που το έχεις παρατήσει. Εγώ θέλω 2 μήνες προετοιμασία. Πέρα από αυτό. Σου λέω για ένα χρόνο να το έχεις παρατήσει. Θα είναι το ίδιο. Θα έχεις την ίδια απόδοση. Αν δεν παρακολουθείς κάτι, όχι. Αν δεν παρακολουθείς τα hits, ποια είναι αυτά που ακούγονται, που παίζουν, όχι. Αυτό είναι σε κάθε δουλειά. Το να κάνω, βέβαια, αλλαγές, μίξεις, μπορώ και τώρα να σου κάνω. Ρε, μαζί σου. Ναι. Εντάξει, δεν είναι το ίδιο όμως όταν είσαι. Δεν έχεις την ίδια φόρμα, την ίδια ενέργεια. Όχι, όχι. Θέλεις, καταρχήν θέλεις. Τις ίδιες γνώσεις, αν θες την ίδια τακτική. Εντάξει. Παίζουν πολλά. Σε κάθε δουλειά είναι κάτι διαφορετικό. Βέβαια, υπάρχει όλος ο χρόνος μπροστά. Γιατί το μπάσκετ ξεκινάει Οκτώβριο. Οπότε ξεκινάει τέλη Σεπτεμβρίου. Αρχές Οκτώβριου. Αν θα ξεκινήσει αυτό το πρωτάθλημα. Αν θα ξεκινήσει και τι πρωτάθλημα θα είναι, αηδία. Εγώ λέω για να το φτάσουμε στην ουσία να πάω. Λέω ότι εδώ και 2 μήνες υφίσταται αυτό το πρόβλημα και τα 200.000 δεν βρέθηκαν. Και λέω, γιατί από ό,τι λέει εδώ και το ρεπορτάζ, ζήτησε μέχρι τέλος του μήνα. Εγώ λέω άντε, να του δώσω και μέχρι τέλος του μήνα, αλλά αυτό που είπα και προηγουμένως, έτσι, να μπει μια φραγή εκεί ότι μέχρι τέλος του μήνα, αν δεν μπορείς κύριε Γουλιέλμπο, ξέρω εγώ μέχρι 31 Ιουλίου, 1η Αυγούστου, αναλαμβάνει ο. Γι' αυτό λέω να υπάρχουν και από πίσω, να ετοιμάζονται και να. Υπάρχουν παίκτες στον Άρη αυτή τη στιγμή. Αυτή τη στιγμή από Αμερικανούς δεν υπάρχει κανένας. Δεν ξέρω, υπάρχουν κάποια οψιόν. Αλλά δεν ξέρω. Δηλαδή για τον Μαγκή θυμάμαι το Center Four και έναν ακόμη. Ή όχι. Δεν μπορώ να λέω και ό,τι πρέπει. Μπορεί να λέω και ό,τι πρέπει. Άρης και ο Πάογκρεφ. Φυσικά δεν υπάρχει χρήμα, τι θα πει που κατάτησε. Η ουσία είναι όμως να μην δίνουμε ελπίδες εκεί που δεν υπάρχουν. Αν δεν μπορείς, άνθρωπε. Οποιοδήποτε, και δεν το λέω τώρα για τον κύριο Γουλιέλμο, καλό είναι να κάτσεις λίγο στην άκρη να δούμε αν μπορεί κάποιος άλλος να κάνει κάτι παραπάνω, έτσι. Έτσι λέει η λογική. Άμα είναι να βλέπουμε το παγόβουνο, και πηγαίνουμε πάνω στο παγόβουνο και να λέμε εντάξει, θα γίνει ένα θαύμα, θα σωθούμε. Δεν θα σωθούμε. Θα πέσουμε στο παγόβουνο. Τι να κάνουμε δηλαδή λοιπόν, τώρα. Διάβασε τους χορηγούς από την εκπομπή Ώρα για Μπλε. Ναι, νομίζω. Πόσα είναι ένα εγώ και ένα εσύ και να κάνουμε το break. Πάρε εσύ αυτό, Πόσα είναι, πόσα είναι. Δύο είναι. Δύο και ο Φιόγκος. Αυτό είναι μία. Πώς, Τζιτζιφιόγκος. Φιόγκος. Τζιτζιφιόγκος, άκουσα. Έλα, πάμε. Λοιπόν, η εκπομπή Ώρα για Μπλε του κυρίου Ματζιούκη έχει εδώ πέρα, βλέπω, το Νότος Καφέ Μπαρ στον βράχο της Αθήτου, έτσι. Special είναι. Κλάκι. Εντάξει, εσύ πας τακτικά και στην Αθήτου νομίζω, οπότε γνωρίζεις. Επαναλαμβάνω, Νότος Καφέ Μπαρ στον βράχο της Αθήτου και Αριστοπλάς. Ενδιαφέρεις για το περιβάλλον, Αριστοπλάς κύριε Τρέγια. Σακούλες απορριμμάτων που αποτελούνται από 100% ανακυκλωμένο υλικό σε όλες τις διαστάσεις και στις καλύτερες τιμές αγοράς. 17ο χιλιόμετρο Παλαιάς Εθνικής Οδού Θεσσαλονίκη Σερών και τηλέφωνο 2394-072-941. Επαναλαμβάνω, 2394-072-941. Στο διαδίκτυο www.aristoplus.gr. Στην εκπομπή Ώρα για Μπλε λοιπόν ήταν απόψε και η Δέλτα 360, εκεί που η ποιότητα συναντά την εκπαίδευση. Το ΙΕΚ Δέλτα 360, ο μεγαλύτερος εκπαιδευτικός όμιλος της χώρας, δέχεται αιτήσεις εγγραφών για τα νέα τμήματα Οκτωβρίου σε όλες τις ειδικότητες. Με 12 τομείς σπουδών και 85 ειδικότητες, οι σπουδές οδηγούν σε κρατικό δίπλωμα που αναγνωρίζεται σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση και κατοχυρώνει επαγγελματικά δικαιώματα. Παρέχεται επίσης αναβολή στράτευσης. Με εμπειρία 4 και πλέον 10 ετιών, τα ΙΕΚ Δέλτα 360 προσφέρει ουσιαστική γνώση, κατάρτιση και εξειδίκευση. Παραπάνω πληροφορίες για το ΙΕΚ Δέλτα 360, ΙΕΚ Δέλτα 360, Ερμού 45, τηλέφωνο 2310-2263-18, επαναλαμβάνω, 2310-2263-18 για παραπάνω λεπτομέρειες για τους ενδιαφερόμενους. Πάμε στο break των 8 και ξεκινάει η δική μας εκπομπή, Ράδιο Μαρμίτα, μετά στο Τρέγια Ζάχο Ντρούλη και Βασίλη Καβαδία. Έως και τις 10 θα είμαστε συντροφιά. Τηλέφωνο επικοινωνίας 2310-287-38, οι ντροπαλούδες και όσοι δεν μας κρυφακούτε, FM και ενό σχόλιο μήνυμα, αποστολή στο 54-5-26. Πάμε γιατί με σένα. Καλά ρε βλάκα. Καλά ρε.
Τι σύχαμα, ρε. Τι είναι αυτό. Καλά, και εσείς ποιος σας στέλνει αυτά, ρε. Ποιος σας στέλνει αυτά τα βιντεάκια. Ε? Απίστευτο. Πώς το λένε το, αυτό το φίλο που σου στέλνει. Πασχάλης. Πασχάλης. Είναι, ναι. Ρε Πασχάλη, ωραία βιντεάκια. Πω, μας έφυγαν. Αυτό είναι το φύγει η Μασέλα, εμένα μου φύγει το σαγόνι. Εντάξει. Ωραία ήταν. Ε? Ωραία. Αυτό το τελευταίο ήταν ωραίο. Αυτό το τελευταίο ήταν ωραίο. Για να γελάς, ναι. Λοιπόν, Ράδιο Μαρμίτα. Ξεκινάμε με τους βασικούς υποστηριχτές για να, το, για να μην έχουμε μετατάσσω, εντάξει. Ναι, αγόρι μου, ναι, πάμε. Μάζδα Αμανατίδης. Να ευχαριστήσουμε τη Μάζδα Αμανατίδης και το εξειδικευμένο συνεργείο της με πάνω από 20 χρόνια εμπειρίας και εξειδίκευση στα αυτοκίνητα Μάζδα. Με σέρβις, ηλεκτρονικό έλεγχο, φανοποιείο, βαφείο, ανταλλακτικά, ελαστικά, αξεσουάρ και μετρητή συμπίεσης RX. Αν έχεις Mazda αυτοκίνητο, άνθρωπός σου είναι ο Γιάννης Αμανατίδης και το συνεργείο του. Ένα όνομα εγγύηση στο σέρβις, με τις πιο ανταγωνιστικές τιμές και προτεραιότητα τη δική σας ασφάλεια. Mazda Αμανατίδης, το Mazda έχει το μάστορά του. Διεύθυνση Παπάφη 205 και τηλέφωνο 2310-924-931. Κοντά μας άλλο ένα βράδυ, ψαρωτά, βέρνα, καρεκλάς. Εδώ τα ψάρια και τα θαλασσινά έχουν την τιμητική τους. Σε ένα εκπληκτικό χώρο με θέα όλη την παραλία της πόλης, κυριολεκτικά δίπλα στο κύμα, απολαμβάνετε όλες τις σπεσιαλιτέ της θάλασσας, μαγειρεμένες με ελληνικές και μεσογειακές συνταγές. Δοκιμάστε με την παρέα σας τα καλαμαράκια, τα ποδάκια, σαρδέλα, γάβρο, λόφες καψάρια και τα special αχνηστά μύδια μας. Απογειωθείτε γευστικά με τα εκπληκτικά ορεκτικά μας. Τι είναι διάλειμμα? Και τις φρέσκες σαλάτες πάντα με τη συνοδεία παγωμένης ρετσίνας, ούζου, τσιπούρου και δροσερής μπύρας. Ψαροταβέρνα Καρεκλάς με ιστορία από το 1938 στην παράδοση της πόλης μας. Αργοναυτών 1 και Θεμιστοκλής Οφούλη 76 στο Καραμπουνάκι στην Καλαμαριά. Τηλέφωνο ρεζερβέ. Πάρτε σύντομα για να προλάβετε να κλείσετε τραπεζάκι. 2310-413-230. Επαναλαμβάνω. 2310-413-230. Ψαροταβέρνα Καρεκλάς με θέα όλη την παραλία της πόλης μας. Κυριολεκτικά δίπλα στο κύμα. Βάζεις το ποδαράκι από το τραπέζι που κάθεσαι την καρέκλα δίπλα στη θαλασσίτσα και το βουτάς. Να ξέρεις τόσο κοντά είναι. Λοιπόν, άλλο ένα βράδυ εδώ κοντά μας και το πρατήριο καυσίμων και διανομής πετρελαίου θέρμανσης του Τεχνικίδη Ισαάκ. Ένα πρατήριο με σωστή ποιότητα ελέγχου που σας δίνει ενισχυμένο καύσιμο στην τιμή του απλού καθημερινά. Επίσης μπορείτε να αλλάζετε τα λάδια σας με μεγάλη ποικιλία πολυπατικά. Υπάρχει και τεράστια γκάμα από αξεσουάρ αυτοκινήτων. Όλα θα τα βρεις στο πρατήριο εγώ καυσίμων του Τεχνικίδη Ισαάκ στην Ανδρέα Παπαδρέου 225 στη Νεάπολη. Τηλέφωνο επικοινωνίας 2310-611-256. Η δική σας εξυπηρέτηση είναι και η δική μας ευχαρίστηση. Τέλος, στο κομμωτήριο ανανέωση είναι κοντά μας πάλι, εκεί που κουρεύεσαι μόνο με 5 ευρουλάκια. Καλά ακούσατε. Αντρικό, γυναικείο και παιδικό κούρεμα μόνο με 5 ευρώ. Πού? Στο κομμωτήριο ανανέωση, στη φίλη μας την Πόπη. Μόλις σας αναλάβει με τα χρυσά της τα χεράκια, σας κάνει κουκλάκια εσάς, τη σύζυγο, το σύζυγο και τα παιδάκια σας. Μόνο με 5 ευρώ, επαναλαμβάνω, το άτομο. Πού βρίσκεται το κομμωτήριο ανανέωση? Ανδρέα Παπανδρέου 225 στη Νεάπολη, στο Γεφυράκι των Μετέωρων. Σημειώστε το τηλέφωνο και πάρτε να κουρευτείτε μόνο με 5 ευρώ. 616-999-2310 μπροστά, επαναλαμβάνω, 2310-616-999 για να ανανεωθείτε οικονομικά. Αυτά, εντάξει. Αυτά και με τους φίλους υποστηρικτές εκπομπής. Λοιπόν. Να πούμε ότι χαλαροί είμαστε, καλοκαιρινές είναι οι εκπομπές, στο στάδιο της προετοιμασίας βρίσκονται όλες οι ομάδες, οπότε ανά πάσα στιγμή στα λεγόμενά μας μπορείτε να διακόπτετε με τις τηλεφωνικές γραμμές, να πείτε και εσείς την άποψή σας στο 2310-287-38. Οι τηλεφωνικές γραμμές θα είναι ανοιχτές και μηνυματικά, όσοι ντρέπεστε, FM και ενώ σχόλιο μήνυμα αποστολή στο 54526. Να πούμε την Πέμπτη, έτσι. Υπάρχει το φιλικό του Άρη με τον Ατρόμητο, ναι. Μία εβδομάδα πριν το πρώτο ευρωπαϊκό παιχνίδι, σε 9 η ώρα είναι, στο Κλεάνθης Βικελίδης. Άρα θα είσαι εσύ εδώ από τις 7.30 μέχρι, ναι. Από τις 7.30 μέχρι τις 9. Εγώ θα είμαι από τις 9 μέχρι τις 12. Κανονικά πρέπει να κάτσει το All About Άρης να κάνει pre-game. Ναι ρε φίλε. Ναι, 5 με 9 πρέπει να κάτσει το All About Άρης. Εδώ. Και ναι. Και είναι μετά 9-12 να κάνεις εσύ. 12-6 να κάνει ο Ζαγόρας, δεν είναι τίποτα. Και 6-12. Μην το παίρνετε κατάκαρδα.
Ο ΠΑΟΚ δεν έχει φιλικό. Ο ΠΑΟΚ ξεκινάει το. Άλλο, ένα λεπτό. Όχι, φιλικό όχι, μέχρι. Το Σάββατο. Ένα λεπτό. Να σε ρωτήσω, εγώ δεν ξέρω, δεν είμαι ΠΑΟΚ. Παρακαλώ. Μέχρι να παίξει προκριματικά τη Champions League δεν έχει φιλικό άλλο ΠΑΟΚ. Άκουσε λίγο να σου πω. Έχει άλλα 4 φιλικά. Ωραία. Πότε τα έχει. 4 αναμετρήσει έχει. Για πέσει μα, πώ έτσι έχει. Αντίστροφα μετράει πλέον ο χρόνο για το δεύτερο στάδιο τη προετοιμασία του αίτητου πρωταθλητή και ταμπλούχου ΠΑΟΚ. Το οποίο θα πραγματοποιηθεί στο Χόρστ της Ολλανδίας. Α, πάλι Ολλανδία πάει. Ναι, ρε φίλε. Εντάξει, έχει καλές θερμοκρασίες εκεί. Στο Χόρστ, λοιπόν, ο Νταμπλούχος Ελλάδος αναμένεται να δώσει 4 φιλικές αναμετρήσεις. Ωραία, πες μας. Προκειμένου να ετοιμαστεί για την ευρωπαϊκή πρόκληση στην κορυφαία διασυλλογική οργάνωση και όχι στην δεύτερη. Ωραία. Λοιπόν, να πούμε λίγο αναλυτικά τα φιλικά του ΠΑΟΚ. Όπως τα σημειώνει η Ασπρόμαυρη ΠΑΕ. Να πω κάτι πριν πεις, γιατί είπε στην κορυφαία και όντως είναι η κορυφαία και όχι στη δεύτερη. Να πω ότι αν αποκλειστείς από τους τέτοιους θα παίξεις και εσύ στη δεύτερη. Βέβαια. Αν αποκλειστώ, εκεί θα παίξω. Δεν έχω παίξει στην κορυφαία στους ομίλους. Έχω δώσει όμως αρκετές φορές προκριματικά. Ωραία. Για πες πότε είναι οι ημερομηνίες και ώρες λέει. Για την κορυφαία διοργάνωση. Ώρες λέει. Δηλαδή το όνομα, ρε παιδί μου, ΠΑΟΚ δίπλα στο Champions League γράφτηκε στο στοίχημα. Ναι, στο στοίχημα γράφεις αποκριματικά, έχεις δίκιο. Ναι, για πήγαινε, για προχώρα. Λοιπόν, την Πέμπτη, λοιπόν, 18 Εβδόμου, ο ΠΑΟΚ αναχωρεί εκ νέου για την Ολλανδία και το Χόρστ για το δεύτερο στάδιο της καλοκαιρινής προετοιμασίας. Το Σάββατο θα αντιμετωπίσει. Δεν μας πιάνει αυτό. Ναι, την Σιντ Τρουίντεν. Σιντ Τρουίντεν. Ναι, Σιντ Τρουίντεν στο Βέλγιο. Βέλγιο, Βελγική. Ναι. Μικρομεσαία. Μπράβο. Στις 5 ώρα Ελλάδος. Δεν μας πιάνει Σάββατο. Για προχώρα. 23 του μήνα. Τρίτη είναι. Κυριακή, Δευτέρα. 18. 20 είναι Σάββατο, ρε. Ναι. 21 Κυριακή. Τρίτη. 22 Τρίτη. Καλά είπα. Τρίτη. 23 του μήνα ο ΠΑΟΚ θα επισκεφτεί και πάλι το Βέλγιο. Προκειμένου αυτή τη φορά να αντιμετωπίσει την Άντερλεχτ στις 7. Α, μας πιάνει αυτό. Σε πιάνει. Μας πιάνει. Μας πιάνει. Άμα είμαι εδώ, θα έρθω εγώ. Να έρθεις. Θα έρθω, ρε φίλε, εντάξει. Για προχώρα. Άμα είμαι εδώ, θα έρθω. Αν είσαι προχώρα, προχώρα. Ναι, γιατί από 22 ξεκινάει η άδεια. Ναι, εντάξει. Αλλά αν δεν φύγω, θα είμαι εδώ. Εντάξει, θα έρθω εγώ. Εντάξει, εντάξει. Έχει άλλα μάτσα, μην προχώρα. Λοιπόν, το πρόγραμμα ολοκληρώνεται με την παραμονή της αναχώρησης αποστρέψεις, όπου θα δώσει άλλα δύο παιχνίδια την ίδια μέρα όμως. Ναι. Με σκοπό να πάρουν χρόνο συμμετοχής όλοι οι παίκτες. Τι παιχνίδια την ίδια μέρα, δύο παιχνίδια, δύο. Από 45 λεπτά. Ξέρω εγώ πώς το κάνω. Ένα μα. Ποιο λέει ώρα. 27 του μήνα. 25 παίζει ο Άρης. Τι είναι, Πέμπτη. Πέμπτη. Άρα Σάββατο. 26 Σάββατο πάλι. Εντάξει, μόνο την Τρίτη μας πιάνει. Εντάξει. 27 του μήνα ο ΠΑΟΚ θα παίξει στο Χόρστ στις 4 με την Άλτα Αγούν από την Σαουδική Αραβία. Για ξαναπέσει την αυτήν. Άλτα Αγούν. Πάλετε κανένα Τούρκιο τουλάχιστον που ξέρουμε τα λέμε. Μας βάζετε Σαουδάραβε. Δεν τα λέω εγώ, εσύ τα λες. Όχι. Τρίφε, καταγωγή από εκεί, σωστά, με, Κωνσταντινούπολη είναι. Και ο παππούς και η γιαγιά. Σωστό. Κάτι ξέρουμε να λέμε. Ο Τουρ, Μπογιορούμ. Μπογιορούμ. Ο Τουρ. Ο Τουρ, κάτσε. Ο Τουρ, κάτσε. Το ψωμί πώς είναι. Τι, εκμεκ. Εκμεκ. Από το καταήφι το ξέρεις. Προχώρα. Το σλιπάκι πώς είναι, ρε. Το σλιπάκι. Το σλιπάκι το αντρικό, ναι. Πώς είναι. Τσουτσού παραβάν. Τσουτσού παραβάν. Λοιπόν. Προχώρα. Παραβάν. Στις 27 λοιπόν το μήνα ο ΠΑΟΚ θα παίξει στο Χόρστ, είπαμε, στις 4 το απόγευμα με την Άλτα Αγούν. Και από τη Σαουδική Αραβία είναι αυτή η ομάδα. Μπορεί να πάρει πληροφορίες αν θέλει από το φίλο μας τον Άσβαν Λουτσέσκου για να ξέρει τη σύστημα να κερδίσει, βέβαια, για να πάρει ψυχολογία. 100%, 100%. Δεν μας πει ο Ρασβάν, λες. Ναι, δεν ξέρω. Θα τον πάρετε τηλέφωνο. Και στις 8 ναι. Θα κοντραριστεί με την Φορτούνα Σιτάρτ. Με αυτή δεν παίξατε που φάγατε 5. Στην έδρα της Ολλανδικής ομάδας. Άλλα 5 κι εσείς. Συγγνώμη, φεύγουμε 5 εμείς από αυτό. Συγγνώμη, μια ερώτηση τώρα που είπες τέτοιο. Μια ερώτηση. Όλοι αυτοί που φύγαν από τον ΠΑΟΚ, το σωστά, ποιοι ήταν ο Κάνιας, ο Τέλης. Σάχοφ, Κάνιας. Όλοι κόντως. Γιατί θυμάμαι τώρα εσύ ήσουν ποιο ρεπόρτερ του ΠΑΟΚ. Ήταν ένα ευχάριστο. Α, όχι, η Ελένη Μπούντου το έλεγε. Ευχαριστώ τον Κάνια, ευχαριστώ. Το Λουτσέσκο, ευχαριστώ τον είπανε. Ναι, βέβαια. Δεν νομίζω. Όχι, βγάλανε βέβαια. Ευχαριστώ. Έβγανε ανακοίνωση. Ευχαριστώ. Βεβαίως. Είσαι σίγουρος. Η ΠΑΕ ΠΑΟΚ βεβαίως. Ωραία. Μπορεί να κάνω λάθος. Τον ευχαρίστησαν για την προσφορά του, για τη συνεισφορά του. Όμορφα. Η λέξη ευχαριστώ υπήρχε. Βεβαίως. Εντάξει, ωραία. Βεβαίως. Ωραία. Άμα γκουγκλάρεις θα το δεις. Ωραία. Λοιπόν, αυτά τα φιλικά. Δηλαδή είναι 3 Σάββατο.
Και ένα την Τρίτη, έτσι. Ναι. Την Τρίτη μας ψιλοπιάνει η Πεσανή. Σου είπα, αν θα είμαι εδώ. Εντάξει, εντάξει, αν δεν είσαι. ΠΑΟΚ είναι. Τι, κάτσω εγώ να κάνω τον ΠΑΟΚ, δεν είμαστε όχι, καλά. Όχι, βέβαια. Δεν είμαστε Ξαρτίδης καλά. Κάτσε. 100% θα έρθει από τις... Ναι, άρα την Πέμπτη, επαναλαμβάνω. 7.30 με 9 θα είμαι εγώ. Εσύ, 9-12 θα είμαι εγώ για το φιλικό του Άρη, το οποίο το δείχνει η Ερτένα, έτσι. Και μετά την άλλη Πέμπτη. Θα σε διακοπές έτσι κι αλλιώς. Την άλλη Πέμπτη είναι 9.30 ώρα είναι το μάτς από το Χαριλάου. Σε ποιο κανάλι το δείχνει? Η Κοσμοτέ τα πήρε τα δύο. Τα δύο τα πρώτα. Ψάχνουν Κοσμοτέ στις διακοπές. Γιατί ρε φίλε. Δεν θα δούμε τον Άρη, ρε πλάκα μου κάνει. Καλά αυτό. Είναι δυνατόν να μην δεις στις διακοπές Άρη. Λέμε στον αέρα θα βγούμε. Να υποθέσω ότι είσαι με τη. Δεν θα κάνω σχόλιο μετά το μάτσο. Σωστά. Πώς θα κάνεις. Είσαι από μικρό στη Λεμεσό. Έκανε την Άπα εκεί. Πώς λένε την Αγία Νάπα. Έκανε διακοπές. Εσύ είσαι από την Κύπρο. Εγώ, όχι. Εγώ το είπα ότι δεν ξεχνώ. Αυτό δεν ξεχνώ. Και το έχω αυτό το καλό. Το ξέρεις. Δεν ξεχνώ εύκολα. Α, οι Κύπροι δεν ξεχνούν. Ναι, οι Κύπροι δεν ξεχνούν. Δεν ξεχνώ. Δεν ξεχνώ. Και καμίλες και ελέφαντες. Και το επαναληπτικό. 1η Αυγούστου είναι 8 η ώρα, οπότε αναλόγως θα διαμορφωθεί και το πρόγραμμα, έτσι. Mm-hmm. Άρα είπαμε για την Πέμπτη, 9-12 εγώ, 7.30-9 εσύ ή 7-9, δεν ξέρω εδώ λοιπόν, πέρα. Λοιπόν, εντάξει, τα είπαμε αυτά. Να πούμε πάμε. Ότι ο ΠΑΟΚος προσπαθεί να καλύψει το κενό του στο κέντρο. Τι είναι αυτός ποδοσφαιριστής είναι που βλέπω. Ναι, φίλα. Λίγο σαν... λίγο συνεχίζουν σαν... οι Πορτογάλοι. Επιμένουν να μιλούν για το ενδιαφέρον του ΠΑΟ για τον Τζέφερσον. Εκτός λοιπόν από τον Ζωάο Παλίνια, ο οποίος είναι παιχτάρα μεγάλη, τον είδα, πραγματικά είναι φοβερός ποδοσφαιριστής. Στη Sporting, εκτός από τον Ζωάο Παλίνια, στη Sporting ανήκει και ο Τζέφερσον, που και πάλι τα πορτογαλικά ΜΜΕ εμπλέκουν τον ΠΑΟ. Μία έγκυρη πορτογαλική εφημερίδα. Από το Σάββατο έφερε στη δημοσιότητα το ενδιαφέρον του ΠΑΟΚ για τον αριστερό μπακ της Sporting Λισαβόνας. Στη Sporting Λισαβόνας παίζει, δεν παίζει κανένα τυχαία ομάδα. Τζέφερσον, μερικές μέρες μετά το ενδιαφέρον του ΠΑΟΚ για τον Ζωάο Παλίνια. Αυτό τον Τζέφερσον δεν τον είδα, αλλά τον Παλίνια που τον είδα πραγματικά. Τζέφερσον αεροπλέν, ναι, πραγματικά το άτομο είναι. Και ο Παλίνης. Είναι φοβερός, είναι δυνατός ποδοσφαιριστής. Τι παίζει αυτός? Στο κέντρο νομίζω παίζει. Ναι. Αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Αλλά είναι φοβερός στα κοψίματα. Τον είδα κάνει κάτι τάκλιν. Αμυντικό χάφι είναι δηλαδή. Δεν ξέρω ρε φίλε σου. Γιατί στο κέντρο μπορεί να είναι παραγωγικό. Για το κέντρο λογικά. Για το κέντρο. Αφού λέει λογικά αμυντικό χάφι θα έχετε. Γιατί το βλέπω λίγο έτσι σαν... Τι να πω. Λες και το σκάσε από την Καμόρα είναι. Πώς. Το βλέπω σαν από εγκληματική οργάνωση το βλέπω. Από φάτσα. Από φάτσα. Ναι, εκτός από αυτούς τους δύο λοιπόν, ναι. Παλίνια και Τζέφερσον, ο ΠΑΟΚ εξετάζει και τον Σετσίνη. Σετσίνη. Ναι, Αργεντίνος μέσος, Εμμανουέλ Σετσίνη, 22 ετών. Πού ήταν αυτός? Ναι. Ακόμα ένα μεταγραφικό σενάριο από το εξωτερικό που εμπλέκει τον πρωταθλητή ΠΑΟΚ, συγκεκριμένα αυτή τη φορά, σύμφωνα με το ραδιόφωνο της Μάρκα, ο ΠΑΟΚ εξετάζει την περίπτωση του Εμμανουέλ Σετσίνη. Γεννημένος 24 Δεκεμβρίου του 96, πόσο είναι δηλαδή? 96-23. 23? 24, πόσο είπες? 96-24 Δεκεμβρίου. Ούτε 23-22,5. Ναι. Έχει πολύ καλό δεξί πόδι, ύψος 79. Στη Μάλαγα παίζει. Η Μάλαγα δαπάνησε το 2017 περίπου 4,7 εκατομμύρια ευρώ, προκειμένου να τον κάνει δικό της από την Banfield. Ναι, Μπάνφιλντ, Αργεντίνη. Ναι. Ναι. Παρ' όλα αυτά, στην Ισπανική ομάδα δεν κατάφερε να βρει το χρόνο συμμετοχής που ήθελε ο συγκεκριμένος ποδοσφαιριστής. Δηλαδή. Δόθηκε δανεικός πέρσι στην πρώτη του ομάδα, την οποία μέτρησε 15 εμφανίσεις. Συνολικά είχε εκεί 50. Όπως τονίζει το δημοσίευμα του σημερινό, ο παίκτης δεν υπολογίζεται από τη Μάλαγα, που κάνει προσπάθεια να πάρει μέρος των χρημάτων που δαπάνησε. Άρα, ένας παίκτης ο οποίος δεν υπολογίζεται για τη Μάλαγα. Ισπανικό πρωτάθλημα, δεν είναι η Μάλαγα, Ισπανία. Η Ισπανία ήταν δεύτερη εθνική, νομίζω ανέβηκε. Mm-hmm. Νομίζω ανέβηκε. Μάλιστα. Με τη Λακορούνια πρέπει να ήταν. Η Μάλαγα δεν ήταν. Ναι. Έχασε 2-0 το πρώτο μάτς και 3-0 και στο δεύτερο. Νομίζω η Μάλαγα. Παράλληλα, λέει, υπογραμμίζεται πως για τον παίκτη διαφέρθηκαν και άλλες ομάδες του ελληνικού πρωτάθλημα. Ωστόσο, ξεχωρίζει η περίπτωση του ΠΑΟΚ για το συγκεκριμένο ποδοσφαιριστή. Δεν ανοίγει μία ώρα. Άρα είναι ο Σετσίνη, ένας που ενδιαφέρεται ο ΠΑΟΚ, ένας είναι ο Τζέφερσον. Πάντα κατά την άποψη των Πορτογάλων. Και ο τρίτος είναι ο Παλίνια.
ο οποίος Παλίνια, αν με ρωτήσει από τους τρεις ποιον θες, θα σου πω τον Παλίνια. Μια που είπες και εσύ, να πω και εγώ για τον Ιμπάνιες. Γιατί έχει και πολύ καλές σχέσεις με τον Φερέρα, με τον προπονητή, τον καινούργιο του ΠΑΟΚ. Λοιπόν, είχαμε μια εξέλιξη όσον αφορά και τον Άρη, για τον αριστερό. Αυτό είναι ένα σύριαλ το οποίο είναι, το να μην πω, δεν θυμάμαι κιόλας, πάνω πάντως από 2-3 εβδομάδες, για τον Ιμπάνιες, τον αριστερό Αργεντίνος νομίζω είναι, Αργεντίνος είναι, Λουίς Ιμπάνιες. Είναι στη Θεσσαλονίκη. Ιμπάνιες, τι είναι αυτός, Ισπανός? Όχι, Αργεντίνος, αριστερό μπακ. Ήταν στον Ερυθρό Αστέρα πέρσι, ήταν δύο τελευταίες χρονιές στην Τραμπζονσπορ νομίζω. Ο Κάνιας πήγε στον Ερυθρό Αστέρα νομίζω. Ο Κάνιας, ναι, ο Κάνιας, ο Κάνιας, ναι. Υπήρχε μια διαφορά στο οικονομικό, δεν προφανώς γεφυρώθηκε από ό,τι λένε εδώ και το Αλομπαουτάρης και γενικότερα τα sites, τα κυτρινόμαυρα. Υπάρχει μια συμφωνία όσον αφορά τον πρώτο χρόνο, γιατί για διετές συμβόλαιο μιλάμε. Υπάρχει μια μικρή απόκληση, λέει, στο δεύτερο νομίζω, και εφόσον είναι και στην πόλη, γιατί χθες τουίταρε και έδειξε, ήταν μπροστά στο Λευκό Πύργο και σε κάποιες καφετέρειες, μπαράκια, δεν ξέρω τι ήταν. Λοιπόν, η λογική λέει ότι θα κλείσει εφόσον είναι και εδώ πέρα, εκτός συγκλονιστικού απρόπτου. Δεν το ξέρω εγώ τον παίκτη. Βέβαια, το παλμαρέ του και το βιογραφικό του είναι πραγματικά πάρα πολύ καλό. Το ίδιο θα πω για όλους και το ίδιο θα πω και για αυτόν. Στο γήπεδο θα δείξει αν πραγματικά είναι τόσο καλός ή πόσο καλός ή λιγότερο καλός είναι. Στο γήπεδο φαίνονται όλα. Ο Κώστας λέει, η Μαγιόρκα λέει, πες τον Ζάχου, κέρδισε, ναι, 3-0 τη Λα Κορούνια, η Μαγιόρκα λέει ανέβηκε. Αυτό το είπα. Ναι. Μα είπα, 2-0 έχασε το πρώτο, το θυμάμαι γιατί το είχα παίξει στοιχηματικά. Όσο για το άλλο, Κωνσταντίνε, πάψε να γρινιάζεις, κόψε αυτή τη βρωμογρίνια σου, εντάξει, και πάψε να κατεμοιάζεις. Άιντε, μέχρι πριν 2 μήνες κατέβαινε στο Λευκό Πύργο και πανηγύριζες. Εντάξει, και μη χαρακτηρίζεις έτσι την ομάδα. Εντάξει, τώρα αν θα μπεις στο μήλος ή όχι, αυτό δεν θα το αποφασίζεις εσύ, ούτε θα το κρίνεις εσύ, ούτε εγώ, ούτε κανένας. Θα το αποφασίζει, θα το κρίνει ο προπονητής με τους παίκτες. Και περίμενε, δεν τελειώσαν οι μεταγραφές. Χαλαρώστε λίγο. Λες και η ομάδα δεν έχει ρόστερ. 650 παίκτες έχεις, αριστερά και δεξιά δίνεις παντού δανεικούς. Χαλαρώστε λίγο. Θα πάρει αυτούς που πρέπει. Έφυγε ο προπονητής, τι να κάνουμε. Την έκανε, πήρε 12 χαρτιά ο Ρουμάνος και την έκανε. Μας πήγε 2 βήματα πίσω. Μην αρχίζετε τη βρωμογρίνια. Χαλαρώστε λίγο. Όλα θα γίνουν. Και να μην πεις τι να κάνεις δηλαδή, άμα δεν πεις ο Μίλος. Μπαίνεις κάθε χρόνο. Δεν το κατάλαβα αυτό. Λες και μπαίνεις κάθε χρόνο και παίζεις Champions League, ρε. Αλλά μην χαρακτηρίζεται και όλα και πάμε σε αυτή την κρίνια. Και εγώ θέλω. Okay, έφυγε ο Κάνιας, έφυγε ο Σάχοφ από το κέντρο. Ωραία, και τι πρέπει να κάνουμε δηλαδή. Δεν πρέπει ο προπονητής να δοκιμάσει το ρόστερ που έχει. Τι να πει, εσύ φύγε, εσύ φύγε, εσύ φύγε. Πώς θα πει εσύ φύγε άμα δεν τους δει. Πώς θα πει εσύ φύγε άμα δεν τους δει. Και άμα πάει ο ποδοσφαιριστής άλλο και βγάζει μάτια. Σε πήγε ένα δώρο άλλο. Τι σε έδωσε τόσα εκατομμύρια. Για να μου διώξει αυτό, να. Δηλαδή δεν πρέπει να αποφασίσει για το Λάμπρου, ας πούμε. Θα κάτσει, δεν θα κάτσει. Δεν πρέπει να αποφασίσει για τα άλλα παιδιά, για το Χατζησαΐα. Δεν πρέπει. Μην είστε περίεργοι. Γίνονται προσπάθειες, γίνονται διαπραγματεύσεις, γίνονται επαφές για να ενισχυθεί ο ΠΑΟΚ εκεί που πονάει. Αλλά δεν είναι εύκολο. Και η χρονική περίοδος, η καλοκαιρινή, δεν είναι εύκολη. Και ότι ήρθε καινούργιος προπονητής και έφυγε ο παλιός και ήταν άλλος ο μεταγραφικός σχεδιασμός και είναι άλλος τώρα, ούτε αυτό είναι εύκολο. Επίσης εύκολο δεν είναι να διαχειριστείς μια κατάσταση στην οποία γνωρίζεις πάρα πολύ καλά ότι έχεις Μαουρίσιο, Βέρμπλουμ, Βιερίνια, τρεις παιχταράδες, δύο στο κέντρο και έναν αριστερό πίσω στο φύλακα, οι οποίοι μετά από 3-4 μήνες θα είναι στο ρόστερ του συλλόγου. Τι πρέπει να κάνεις δηλαδή, να πάει να δώσεις άλλα 20 εκατομμύρια για 3 μεταγραφές. Εσύ αν ήσουν, τι θα έκανες, και ο κάθε εσύ. Απ' έξω καλά τα βλέπουμε. Απ' έξω καλά γκρινιάζουμε. Να πούμε τη χαζομάρα μας, να πούμε τη βλακεία μας, να πούμε την τρέλα μας. Δεν είναι έτσι όμως. Για πάνε μέσα να διοικήσεις, να ασκήσεις διοίκηση. Πάνε μέσα να αποφασίζεις ποιους θα πάρεις και να κρίνεται το μέλλον του συλλόγου από όλα αυτά. Να σε κρίνει ο κόσμος για τις επιλογές σου. Για τράβα ρε εκεί πέρα μέσα και μετά να μου μιλήσεις. Να δούμε πώς θα το κάνεις. Δεν είναι εύκολο, παιδιά. Χαλαρώστε λοιπόν λίγο. Κάντε λίγο υπομονή. Θέλει και χρειάζεται πίστοση χρόνου για όλους. Για όλους στον οργανισμό που λέγεται ΠΑΟΚ. Γιατί υπήρξε αυτό το άσχημο περιστατικό στο οποίο αποχώρησε ο προπονητής.
πήρε τα μαρούλια τα 12 και την έκανε ο Ρουμάνος. Τι να κάνουμε τώρα, μας πήγε πίσω. Αυτό χρειάζεται ψυχραιμία και στήριξη για να αντιμετωπιστεί. Και φυσικά ερχομό ποιότητος ποδοσφαιριστός στην ομάδα. Για να μπορέσεις να καταφέρεις κάτι παραπάνω. Αλλά μην αναθεματίζουμε. Μην γκρινιάζουμε. Μην απαιτούμε χωρίς τέλος πάντων να βοηθάμε. Δεν βοηθάμε πουθενά με αυτόν τον τρόπο. Υπάρχουν οι κατάλληλοι άνθρωποι οι οποίοι πληρώνονται γι' αυτό και έχουν αναλάβει τα ανάλογα πόστα. Αυτό πρέπει να γίνει. Και πάψε να μου στέλνεις μηνύματα, θα σε βρίσω. Λοιπόν, πάμε στο διαφημιστικό διάλειμμα. Περάσαμε και κατά 5 λεπτά την προκαθορισμένη ώρα. Αμέσως μετά θα πούμε. Εσύ, βλαχοκαμπόι από τη Γερμανία, πάρε τηλέφωνο και πες τα. Ανοιχτές είναι οι γραμμές. Οι γραμμές είναι ανοιχτές. Όποιος θέλει, μη στέλνετε μηνύματα και σε μένα. Άντε, και στο τσομπάνο τραβόλτα με, παιδιά, με το πέδιλο και την άσπρη κάλτσα. 23, 10, 287 και 38. Ναι. Ανοιχτές είναι οι τηλεφωνικές γραμμές. Όποιος θέλει. Αυτή τώρα από τη Γερμανία και ο Γιώργος και ο Θοδωρής, να ξέρεις, είναι ικανοί να έρθουν με πέδιλο, ξέρεις, το χ, άσπρη κάλτσα, τένις να γράφει κάλτσα. Ναι. Και αντί για ευρώ να έχουν μάρκα. Ναι, μάρκα. Στην εποχή με τα μάρκα έχουν μείνει. Μάρκα, κατάλαβες. Μάρκα με κάψες. Λοιπόν, έχουμε να πούμε κάποιες μικροειδησούλες ακόμη, οι οποίες λίγο πολύ είναι γνωστές. Ναι. Ξαναπούμε και για τον μπάσκετ, γιατί είναι σε οριακό. Πού να ξέρω, συγγνώμη, ρε φίλε. Με συγχωρείς, χίλια συγγνώμη. Πού να ξέρω, ρε ξεκόλα, εγώ τι είπε ο Κούγιας. Δεν είμαι δημοσιογράφος. Πάρτε και πείτε, ρε παιδιά. Πάρτε και πείτε να σχολιάσουμε. Ένα λεπτό λίγο. Αυτό λίγο, ρε παιδιά, είναι τώρα και καλοκαίρι και περίοδος οι οποίοι δεν υπάρχουν και πάρα πολλά να πούμε, εντάξει. Όποιος θέλει να πάρει να πει στον αέρα. Τι να στέλνετε ένα μήνυμα εδώ, ένα inbox στο Facebook και εμένα, μου στέλνετε και τον Τάσο και να σχολιάσουμε. Δεν γίνεται έτσι αυτό το πράγμα. Εντάξει. Ναι. Πάντως έχω. Μπορεί ναι. Κάποιοι να νομίζουν ότι τα επινοούμε κιόλας μόνοι μας. Ο φίλος ο Θόδωρος έχει πληροφορία και ρεπορτάζ Άρη, λέει για Extremely. Δεν τα λέω, θα στα πει αυτός. Να βγει ο γνωστός Θόδωρος. Ο γνωστός Θόδωρος. Να βγει. Κάτι, ναι, γράφει για αξιόλογους δύο ποδοσφαιριστές. Για Extremely. Θα τους καλύψει, λέει, το ρεπορτάζ όλα. Ναι, δεν μπορώ να τα διαβάσω αυτά, φίλε Θόδωρε. Ναι. Θα πάρεις εσύ την ευθύνη για να τα πεις. Extremely, ο Άρης δεν νομίζω. Ναι. Δηλαδή, περιμένει, η λογική λέει ότι περιμένει αν. Κάτσε του Ματέο Γκαρσία. Ο Άρης από τα Extreme είναι, ρε φίλε, υπερπλήρης. Ναι. Μετά το break που θα κάνουμε, ας πάρουν τηλέφωνο όποιοι θέλουν. 23, 10, 2, 87 και 38 για να τα πούν τα παιδιά. Έτσι. Πάμε στο διάλειμμα σε λίγο και πάλι μαζί. Επιστρέψαμε μετά το διαφημιστικό διάλειμμα. Στο Λίμπερο 107,4 βρισκόμαστε. Ζάχος Ντρούλινγκ, Τάσος Τρέγιας. Ζάχος Ντρούλινγκ και εκπομπή Ράδιο Μαρμίτα από τις 7.30 μέχρι τις 10 για αυτήν την εβδομάδα. Έτσι. Και την Πέμπτη είπαμε να μην τα ξαναλέμε. Με το φιλικό του Άρη, με τον Ατρόμητο. Μέχρι τις 12 θα είμαστε εδώ στον αέρα. 23, 10, 287 και 3 οκτάρια. 69, 45, 287 και 3 οκτάρια. FM και ενώ το μήνυμά σας, σχόλιο σας 54, 526 στέλνετε. Λοιπόν, έχουμε φίλο όμως στην αναμονή, έτσι. Ας τον ακούσουμε. Καλησπέρα. Καλησπέρα στο πιο δυνατό ραδιοφωνικό δίδυμο που ναι. Μας κρατάει στην τροφιά και τις καυτές μέρες. Γεια σου, Θόδωρε. Αλλά φεύγει την άλλη εβδομάδα. Πού φεύγει την άλλη εβδομάδα, βέβαια, θα σας προλάβω. Πού θα μας προλάβει, εδώ δεν είσαι. Εδώ είμαι, ναι, εδώ είμαι. Okay. Έλα αύριο, ρε φίλε, τι είσαι εδώ, ρε. Περάσαμε από κάτω, κάτι γορίλες ήταν και κάτι bodybuilder, λέγανε απογορεύεται να ανεβείτε να δείτε τον κύριο Ντρούλινγκ πάνω, δεν γίνεται. Έτσι. Θαυμάστηρες, κακό, εντάξει. Ρε, τι γίνεται, ρε παιδιά. Τι να κάνουμε. Ξύλο, όχι, όχι, ξύλο δεν τρώτε. Πες, είσαι... Είσαι φίλο Ζάχου, θα ανέβει πάνω, θα πάρει το πάσο. Εδώ είχα θαυμάσει εκεί μπλουζάκια, Ζάχου, αγαπάμε τέτοια ακόμα. Τι να κάνω, ρε φίλε, δεν μπορώ να τα συνηθίσω πλέον αυτά τα πράγματα. Έτσι είναι αυτά τα πράγματα πάνε. Τι να κάνουμε. Έτσι είναι. Για πάμε. Τι να πάμε εδώ για το ρεπορτάζ του Άρη, δεν ξέρω. Το ξέρω. Κοίτα να δει. Ο Τάσο λέει, άκου, ότι ακούγοντα την εκπομπή του All About είναι All About Pauk. Και εσύ, εντάξει, το λογικό είναι, ασχολείσαι με το ρεπορτάζ του Άρη. Όχι, επειδή δεν έχει, ναι, ο του ΠΑΟΚ δεν έχει το ρεπορτάζ. Λίγο, το All About Άρης είναι δημοσιογραφική εκπομπή. Και αυτός δημοσιογράφος, προπονητής είναι, με δίπλωμα. Όχι, καμία σχέση. Τι είδες πώς ρίχνει. Ταβερνιάρης είναι. Τι ταβερνιάρης, προπονητής είναι. Ταβέρνα έχει. Ο άνθρωπος παρακολουθεί, προπονείς, δίπλωμα έχει. Τι παρακολουθεί. Δεν έχεις δίπλωμα, ρε. Βέβαια έχω. Να το, τι. Αυτοκινήτου δίπλωμα. Τι δίπλωμα, όχι. Μηχανάκι. Προπονητή, άστα, μην το ρίχνεις. Ωραία. Μια χαρά ανάλυση έκανε. Ταβερνιάρης να σε λέω. Τι ταβερνιάρης, ρε φίλε. Εσύ τι δουλειά έκανες στη Γερμανία, ρε. Εγώ δικό μου εστιατόριο είχα. Ένα λεπτό, ρε φίλε, συγγνώμη. Και ο Μουρίνιο μεταφραστής ήταν. Μεταφραστής ήταν ο άνθρωπος και έγινε προπονητής. Τι σχέση έχει η δουλειά του. Μπράβο, είδες. Ο Παοξής πως σου τη λέει, να τα ακούς αυτά. Εμείς πάντα την αλήθεια λέμε. Εγώ ταβερνιάρη το ξέρω. Τι θα πει ταβερνιάρης.
Δεν είναι κακό. Και το λες. Κακό το... είναι, να είναι ταβερνιάρης. Ε? Όχι, είναι. Βέβαια. Ε? Όχι βέβαια. Ίσα ίσα. Δώσ' μου ένα έξι ταβέρνες που είχε και τα οικονομούσε και τι με νοιάζει με πονηθική. 18 μου λέγες, 6 έγιναν τώρα. Πέφτει. Ναι, ναι. Κλείσε αυτά εδώ τώρα. Κλείσον. Σήμερα τιμώθηκε λοιπόν. Για πες. Ναι. Όχι, πρόσεξε, χωρίς πλάκα πάω. Σήμερα παιδιά πευκοχώρη. Ναι. Είχε εκεί κάτι τσακαλάκια, είχαν μια εταιρεία, δεν ξέρω αν κάνει την πόκη όλα στον έδωσο πάνω. Κόστου εκεί λεγόταν. Τρία παιδιά εδώ Θεσσαλονικής είναι. Νοικιάζουν σκαφάκια και τέτοια. Ναι. Πιάνουμε τη συζήτηση, δεν κάνω πλάκα έτσι, ούτε διαφήμιση για εσάς. Ναι. Και μου λένε η μόνη εκπομπή που ακούμε ναι. με ένα στόμα είναι Ράδιο Μαρμίτα. Εκεί γουστάρουμε να ακούμε εκπομπή. Εκεί μας άρεσε. Πιάσαμε τη συζήτηση και έχετε, δεν κάνω πλάκα. Όχι, από Πευκοχώρη παιδιά, Θεσσαλονικής εδώ τα παιδιά. Νοικιάζουν σκαφάκια, κάνουν φοβερή δουλειά εκεί πέρα. Ωραία. Και για να ξέρετε ότι είστε δυνατοί, μην νομίζετε ότι επειδή έχει καλοκαίρι δεν σας ακούσει, ακούει πολύ κόσμο. Εγώ έπαθα πλάκα, δεν το περίμενα. Να φτάσω και να. Δηλαδή, πολύ μικρός ο κόσμος. Τα χαιρετίσματά μας στο Πευκοχώρη μου. Έχουμε και πολλούς φίλους εκεί, έτσι. Έχουν πάρα πολλούς φίλους. Έχουμε πιει δεκάδες ρετσίνες και τσίπουρα εκεί με τον Άγγελο. Είχα πάει πριν 10 χρόνια εγώ Πευκοχώρη, να σου πω την αλήθεια. Εντάξει. Ιδίως εκεί στο πεζόδρομο στη Βόλτα, κάτω στην παραλία, όλα τα μαγαζιά, τους περισσότερους τους έχουμε επισκεφτεί. Θυμάμαι. Γλαρόκαμπος, το είπα καλά. Γλαρόκαμπος. Απ' την άλλη. Κοίταξε το μυαλό του, είναι στους κάμπους. Τόσα χρόνια εκεί πέρα με τα τρακτέρ. Λογικό είναι. Τι να κάνω, ρε φίλε, δεν είμαι τη θάλασσα. Γλαρόκαμπο το θυμάμαι εγώ. Ναι. Τι, γλαρόκαβο. Γλαρόκαβο. Εντάξει, ρε φίλε. Γλαρόκαβος. Τι κάβο, τι κάμπο. Το ίδιο. Τώρα σε ένα γράμμα κόλλησε. Άστο, Θοδωρέ. Από του αμπελόκηπου είναι. Ποιο μίλησε. Από το Παρίσι, ο άνθρωπο από την Νεάπολη. Από το Παρίσι. Πιο ψηλά από εσά είμαστε. Πιο ψηλά είστε. Βέβαια, εμεί είμαστε στην πόλη. Εμεί είμαστε στην πόλη, δεν είμαστε εκεί. Στην πόλη, βρε, δροπόταμε. Τι μιλά, ρε. Τι μιλά, βρε, village people. Έλα. Τώρα, κοίταξε, το όλα πάω το άρεσε λογικό είναι να βγάζει για τον Πάο. Γιατί στο άρεσε το ρεπορτάζ τι να πει, ότι πάτε να κλείσετε εξτρέμ εκεί από το Ζευγολατιό, Δέλτα Εθνική. Από πού? Από το Ζευγολατιό. Είμαστε σε άκου πληροφορία. Και ναι. μιλάνε λέει και με ένα Πακιστανό φορ, του ναι. οποίου λέει το ρεπορτάζ θα του καλύψει τα συμβόλαια χορηγό ναι. ένα τυροκομείο στο μέτρο φορ. Το μόνο Πακιστανό που είδα από τη φωτογραφία είναι αυτό που πάτε να πάρετε εσείς τώρα. Αυτό που πάτε να πάρετε ήδη, Πακιστανό είναι. Μια χρονιά με βάλε εδώ στο Λίμπερο, ρε φίλε, αντί για εισιτήριο ΠΑΟΚ Ολυμπιακό, να κληρώσω ένα τενεκέ 17 κιλο τυρί κλέπκα. Κλέπκο, ναι. Τυρί κλέπκο. Σοβαρά σου μιλά. Το φάγε στο τυρί. Όχι, την είχα κάνει ψώνιο. Πραγματικά και το έλεγα 10 φορές το λεπτό. Τυρί κλέπκος, κλέπκας, πώς το έλεγα, το λαγκάδα, σοβαρά. Θυμάται ο Βασίλης. Ναι, κλέπκας. Ήταν εδώ, ο Ντορβάς ήταν εδώ. Σου λέω άλλος, μετά τη διαφήμιση έκανε δύο τυροκομεία στο λαγκάδα. Ξανά. Γιατί δεν ξαναβάλει. Την ανατείναξα τη διαφήμιση. Γιατί δεν ξαναβάλει. Από τα ψώνια μου. Πες να ξαναβάλει. Στο ΠΑΟΚ Ολυμπιακός θα βάλει. Και τώρα ναι. τα δικά μας, γιατί ακούω, θέλουμε το ένα, θέλουμε τον άλλο. Ναι, τρέξω, έχει γραμμές πολλές. Να τρέξω. Αφού είπες η καλύτερη εκπομπή και στο Πευκοχώρη μας ακούν, τι, λογικό. Την αλήθεια είπα, ρε φίλε, να μην το πω τα παιδιά, μου το είπαν. Κερδίδες και εσύ κλέπκος. Καλά έκανες. Κλέπκος, πώς. Λοιπόν, εντάξει, άμα είναι και άλλες γραμμές, να μην περιμένουν άλλα τα παιδιά. Εγώ είπα αυτό που ήθελα να πω, θα βρεθούμε τις επόμενες μέρες, θα σας δούμε. Εδώ θα είμαστε. Εδώ είμαστε, εκτός Πέμπτης, πέρνα. Εντάξει, οκ, θα περάσω. Έγινε. Άντε, τα λέμε. Πού είσαι τώρα? Πού είσαι? Εδώ είμαι, Θεσσαλονίκη. Μόλις έφτασα. Έλα αύριο, ρε φίλε. Τώρα τι μας λες, τότε έλα αύριο. Ωραία, θα έρθω αύριο. Έλα αύριο. Να το. Κατσικίσιο τυρί κλέπκος. Τι είπα. Να το, έγινε. Καλά το θυμάμαι. Τυρί από παστεριωμένο κατσικίσιο γάλα που ρημάζει σε άλμη. Άντε, φύγεσαι, ρε! Ο επόμενος, ναι, περίμενε, περίμενε ρε, μια τέτοια. Να δεις τώρα του χρόνου τον Άρη εκεί στις φανέλες πάνω με τσοβόνε τυρί, ρε φίλε, και τίποτα στον κόσμο. Κλείνω. Κρύο ήταν. Κρύο ήταν τελευταίο, εντάξει. Τσοβόνε. Πικρύο ήταν τελευταίο. Έχω δει στο βόλεϊ Άρης Μαρμούρης. Άρης Μαρμούρης. Ναι. Γιατί εσείς είχατε τη Mercedes στο βόλεϊ γι' αυτό. Μακάρι να έχω Mercedes, ρε φίλε. Λοιπόν, τι έλεγα. Να το ορίστε. Τυρί κλέπκος. Περιέχει κατ' ελάχιστο 43% λιπαρά. Η μέγιστη κρασία δεν ξεπερνά το 50%. Κάνει και διαφήμιση τώρα. Πάμε στον επόμενο φίλο. Τύρε, 7 κιλο και 14 κιλο. Δεν μα ενδιαφέρει, δεν τρώω τύρι, ρε φίλο. Κορόι, δεν μπορεί να σε στείλει κανένα 7 κιλο, βρε βλάχο. Δεν τρώω, ρε βλάχο. Άστο να φάμε τα δικά μα τα παιδάκια. Εσύ, ρε. Πάρε. Τι βόλιο είναι αυτό, ρε φίλο. Πάρε το τηλέφωνο και πε κατσική σου τυρί. Θα βάλει. Ναι, φίλε, με το κατσίκι που έμπλεξε. Έλα, τον επόμενο. Ναι, ναι, φύγε εσύ, έλα εσύ. Ο επόμενο. Καλησπέρα. Να το. Τι ωραία φωνή ραδιοφωνή. Καλή εβδομάδα. Επίση. Εγώ παραδίπλα, να ξέρεις Τάσο από πού είμαι, από τον Πευκοχώρη, πιο πριν.
πιο πριν. Καλυθέα. Είναι Χανιώτη, ο Γιώργος είναι. Χανιώτη. Γιώργος Καλυθέα. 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 Το είπα και εγώ. Γιώργος Χανιώτη. Καλυθέα, ρε Βλάχο, είναι πολύ πιο πριν. Πού να ξέρω, λες και πάω εγώ, ρε φίλε. Άμα δεν ξέρει. Πήγα πριν 12 χρόνια, ρε φίλε. Πού κάτσε, να κάτσε εδώ, κοίτα. Κοίτα, ναι. επειδή πιο μακριά από του Αμπελόκηπου είπαμε την Πολύχνη. Εγώ είμαι τη Πολύχνη. Νεάπολη, Πολύχνη, καλά είσαι εδώ. Μέχρι Ευκαρπία πάνε και μιλάνε. Δεν μου αρέσει η θάλασσα, ρε φίλε. Καλυθέα. Μετά είναι η Κρυοπηγή, Πολύχρονο, Χανιώτη, Πευκοχώρη. Γιατί πρέπει να τα μάθω, δηλαδή. Καλά, εκεί ήταν ο αρχηγό ο Γκάλη έξω από το Πευκοχώρη. Δεν ξέρει. Πευκοχώρη, κατασκηνώσει, όντω. Εκείνο που διαφήμιζε τη φανέλα με το αγνό. Αγνό. Ναι, αγνό. Αυτό που κλέγατε κάθε καλοκαίρι. Ναι. Αυτός. Ναι, ναι, και αυτός ναι. που κλαίγατε κάθε Πέμπτη εσείς μνημόσυνα στα Final Four. Γιατί εμείς φέραμε το πρώτο ευρωπαϊκό κύπελλο. Άντε πάλι το ευρωπαϊκό έπαιζε στο Βλάχο. Δεν μπόρεσες, ρε Βλαχοκάμπο. Και δεν έπαιζα στο μεγάλο, στο πρώτο έπαιζα. Προηγουμένως δεν είπες στην πρώτη τη τάξη ευρωπαϊκή διοργάνωση. Εγώ έπαιζα στην πρώτη τάξη. Να σου πω αλλιώς. Εσύ στη δεύτερη. Να σου πω αλλιώς. Πώς θα πας το πεις αλλιώς. Θα σε πειράξεις ένα, δηλαδή αν παίζει ο ΠΑΟΚ, Champions League, ο Μίλος και εσύ παίζει Europa League και το πάρεις. Όχι. Ε? Ναι, αλλά δεν μπορεί. Έλα Γιώργο, άστο να πάμε παρακάτω. Όχι βέβαια. Λοιπόν, Τασούλη, πολύ γκρίνια, πολύ γκρίνια. Όλη τη βδομάδα γκρίνια, κάθομαι, ακούω τα λοιπά, διαβάζω, όλο γκρίνια. Λες δηλαδή, υπάρχει καμιά συνταγή ότι αν θα πάρεις δύο-τρεις παιχταράδες θα πέρασεις ο Μήπρος. Δεν το καταλαβαίνω αυτό το πράγμα. Τάσο, δεν μπορώ να καταλάβω αυτό το πράγμα. Εντάξει, θα προσπαθήσουν, θα κάνουν τι πρέπει να κάνουν. Δεν είναι αυτό το πράγμα. Αν καθίσει να πούμε. Δηλαδή, εντάξει, είμαστε να πούμε. Μα αυτό είπα και προλίγο τώρα στο φίλο τον Κώστα από την Αθήνα. Εντάξει, ρε φίλε, μην είναι, δηλαδή, τι είναι αυτό το πράγμα. Εντάξει, και εμείς έχουμε αγωνία και εμείς περιμένουμε, αφού μας έγινε στραβή. Ε, ναι. Δηλαδή, πώς θα γίνει. Άλλος σχεδιασμός τότε, άλλος τώρα. Ας πει ο άνθρωπος, ας αποφασίσει αυτός. Έτσι δεν είναι. Δηλαδή, και δεν κατάλαβα. Πρέπει σε όλη καλά δηλαδή, να τα σβήσουμε όλα και να πούμε. Κάτσε, περιμέναμε εσύ, εγώ έγινα 51 χρονών και περίμενα να πούμε να δω αυτό το πράγμα ξανά το 85. Δηλαδή, τι έγινε. Δεν κατάλαβα να πούμε. Εντάξει, είμαι τον συστάσω. Δηλαδή, ο κόσμος να μην χαζεύσει, ειλικρινά, μετά τα καιρικά φαινόμενα, έχει γυρίσει το μυαλό του ολονού να πούμε. Τι να πω, ρε φίλε. Καθώς βγήκε αυτός ο Γκαντεμόσαυρος, άρχισαν πλημμύρες, σεισμοί, καταποτισμοί, ανεμοστρόβιλοι. Ναι, είχε έρθει Χαλκιδική, αν θυμάσαι, κανένα δύο μέρες πριν τις εκλογές ήταν τα λοιπά να πούμε, και μετά από καμιά δέκα μέρες να πούμε στην του κόσμου. Δεν έχει... κάνει στην Αθήνα, λέω καλύτερα να πούμε. Εσύ μόνο κανένας μετεωρίτης δεν έπεσε. Ναι, ναι. Δηλαδή τι είναι αυτό το πράγμα. Το Φορτούνι το λέει, είμαι μεγάλος οδομαστής, πά, πρίξει ναι. Χιαστόν 6 μήνες, πάρ' τον έξω. Ε, είπε για την, τότε, ναι. Για την τότε να τους είπε καλή επιτυχία, Στεναχωρέθηκε πάει το πανευρωπαϊκό. Στεναχωρέθηκε για το Φορτούνι ο Τάσος. Στεναχωρέθηκε, ήταν με δύο χαρτών. Όχι, ρε, γιατί να μην κάτσε, Ζάχο, περίμενε μισό λεπτό. Δηλαδή, τι, μισό λεπτό, να στεναχωρηθεί. Βέβαια, εγώ στεναχωρέθηκα, ναι. Δηλαδή, τι έγινε. Ε, δεν κατάλαβα, επειδή είναι αντίπαλος. Δεν είναι καλός, είναι άνθρωπος πάνω απ' όλα, ρε φίλε. Άξε, ρε, φυσικά. Εγώ είχα τους παίκτες να πούμε. Άξε, δεν είναι αμαρτία για το παλικάρι. Άκουσε με καλά, γι' αυτό λέω ότι πρέπει, γι' αυτό λέω ότι πρέπει να υπάρχει. Τι να κάνουμε. Όχι, όχι. Άλλο λέω. Δεν βλέπεις, ρε. Γι' αυτό λέω ότι πρέπει να υπάρχει κάμερα στο στούντιο. Να δεις τι κάνει. Να δεις τι κάνει εδώ ο συμπαραγωγός. Ζάχο, έχουν κάνει ήδη μεταγραφές. Βάλανε να τον Μπραουνάκι να πούμε υπεύθυνο στο γραφείο τύπου του Υφυπουργού Αθλητισμού. Τα κάνω από σένα. Ας χάσουν κανένα δύο παίξ ακόμα. Τι με νοιάζει εμένα, ρε. Να σου πω κάτι. Αυτή να πω ότι τα πετάχουν τους παίρνουν. Να σου πω κάτι. Γιατί μ' αρέσει να είμαι ειλικρινής. Δεν με χάλασε καθόλου το εξάμηνο του Φορτούνι. Ούτε εμένα με χάλασε, ρε φίλε. Όπως πανηγύριζαν. Τώρα τι έλεγες, ρε Παξιμά. Να σου πω. Όχι, δεν είπα αυτό. Δεν ξέρω, ναι. Πάρα πολλά άνθρωπος να είναι. Είπα για το παλικάρι, δηλαδή εντάξει που είναι στην ηλικία αυτή. Αυτό, όχι τίποτα άλλο. Αυτό έχεις δίκιο. Ναι, σε αυτό το πράγμα, όχι. Σαν ομάδα. Δεν όταν λοιπόν, Γιώργο από Γανιώτη τραυματίστηκε, θα το βγάλω βίντεο. Ο αρχηγός, ο πρωταθλητής, νταμπλούχος, αέτητος Αντρέ Βιερίνια, κάτω στο Πασαλιμάνι φωταγωγήθηκε όλη η πόλη. Το ίδιο και στο νομό Αττικής. Το ξέρεις αυτό? Το ίδιο και στην Παπαδοστασίου. Τώρα τι τους νοιάζει αυτούς, δεν είχαν υψηλούς. Περίμενε λίγο, στεναχωρέθηκες για το Φορτούνι, για πες. Στεναχωρέθηκες για το Φορτούνι. Βέβαια. Σε έβγαλα βίντεο ήδη. Άλλο ένα εξάμεινο δεν μας χαλάσει. Σε βγάζω βίντεο. Έκανε την κίνηση, τελείωσες. Έτσι, γιατί όταν τραυματίστηκε ο δικός μας, κάνα πάρτι κάτω στο Πασαλιμάνι. Τον έχω σε βίντεο που λοιπόν, κλείνω να μιλήσουν και οι υπόλοιποι παιδιά. Καλή συνέχεια. Να σε καλά. Να σε καλά. Γεια σου, ρε Γιώργα. Χαιρετίζω στην Ασπρόμαυρη Χανιώτη. Πάντως στις απόψεις του είναι
Σταθερός μέσα σε, εντάξει, ρε, σε ένα λεπτό. Κοίτας, ο Γιώργος είναι φιλότιμο παιδί. Δηλαδή εγώ πιστεύω ότι, εντάξει, λίγο του στήγησε, του στεναχωρέθηκε σαν άνθρωπος που τραυματίστηκε σαν ένα νέο παιδί, ναι. Αλλά απ' την άλλη είναι και παόξης, δε φίλε, δεν γίνεται. Του χάρηκε γιατί. Βασίλη, βλέπεις έτσι, βλέπεις. Με σε έχω μάρτυρα. Η γραμμή. Ναι, βέβαια. Έλα, πάρουμε τη γραμμή και μετά θα φλιάξω. Σε έχω μάρτυρα, έτσι. Αν περίμενα αυτούς. Καλησπέρα. Ναι. Ελάτε, ρε παιδιά, τι γίνεται να πούμε. Γεια σου, γίγαντα. Γεια σου, αδερφέ. Καλησπέρα. Γεια σου, παλικάρι μου. Γεια σου, ρε. Τι πρώτη φορά μιλάμε σε ένα και με σένα, Ζάχο. Να σε καλησπέρα, το όνομά σου, αν θέλει. Στέλιο με λένε, από Χαλκιδική είμαι. Στέλιο από Χαλκιδική. Θα σε ακούμε, Στέλιο. Σα ακούω όμως πολύ καιρό και σένα, Τρέγια, πολύ. Τι ομάδα είσαι, ρε Στέλιο? Λέει, σε ακούει, πόξες. Θα ήθελα να χωρίσουμε τώρα, αλλά είμαι Αργιανός, αλλά είμαι από τα καλά τα Αργιανά. Α, ωραία. Έλα, ρε Στέλιο. Στέλιο, άμα θες, ποια περιοχή, εγώ είμαι Σήμαντρα, λίγο εδώ πάνω από τα Μουδανιά είναι ένα χωριό. Α, στα Σήμαντρα. Ναι, βάβδο, Σήμαντρα, πολύ γερό. Πριν, στάσου λίγο, αυτό είναι πριν τα Μουδανιά. Ναι. Ναι, λίγο, δηλαδή έτσι πως πας για τα Μουδανιά αριστερά στα 10 χιλιόμετρα. Μόλις φτάσεις Μουδανιά αριστερά στα 10 χιλιόμετρα, είναι πως Βάβλο να πας. Δηλαδή, συγγνώμη, φεύγεις από Μουδανιά πριν φτάσεις, ναι, Αϊμάμα και τέτοια στρίβεις αριστερά. Όχι, Αγιομάμα δεν πας καθόλου. Μόλις φτάσεις Αρρογέφυρα Μουδανιά πριν πεις τα Μουδανιά έξω. Δεν πας για Σιδωνία, πας την άλλη μεριά. Α, μπράβο, ναι, αδερφέ, να πω. Κατάλαβα. Για και είναι Σήμαντρα μετά. Ωραίος. Μετά είναι Βάβδος. Ξέρεις, Γαλάτιστα, Βασιλικά και έτσι. Α, ναι, εκεί Γαλάτιστα έχετε εκεί, Αργιανάκια έχετε εκεί πέρα. Έλα, Στέλιο, πάμε. Πάμε να σε ακούσουμε. Πιο πολλά πάω ξάκια εκεί, βέβαια. Άσο, έκανε το GPS αυτό, πάμε στα... Εντάξει, βλάχαρε, γυρισμένος είμαι. Κάτι να σου πω θέλω. Εδώ στα Σήμαντρα που είμαι, το 80% είναι ΠΑΟΚ. Δεν θέλω να σου κρύψω, είναι όλοι ΠΑΟΚΣΥΔΕΣ. Ναι, τα Σήμαντρα, δεν τα ξέρω. Αλλά σε άλλα χωριά, ναι, εννοείται. Ναι, ναι. Έχω ακούσει πολύ καλά λόγια για το χωριό αυτό. Είναι παοξουχώρησε λίγο, τι να σε πω, τώρα είναι εδώ πέρα, άστα να πάνε. Πολύ. Δεν σε πειράζει κανείς όμως, είναι αυτό, καλά παιδιά είναι. Είναι, είναι αυτό το χωριό με τους 72 κατοίκους, αυτό είναι. Ποιο ρε, τα Σήμαντρα τρελώσε ρε. Πόσο έχει, 3.000 κόσμος. Μόνο σύνδεσμος έχει 1.500 άτομα και του ΠΑΟΚ. Δεν έχουμε σύνδεσμο. Ναι, πώς έγινε αυτό, στα Μουδανιά δεν έχει. Εδώ έχει στο... Μουδανιά έχει Super 3, ρε φίλε. Εδώ έχει στη Ζιμπάμπουε πάω και δεν έχει στα Σήμαντρα τώρα. Και σταματάω, είναι... σταματάω ρε εσύ όταν... ακούς, εγώ... Στέλιο, εγώ έχω στα Φλογητά εκεί πηγαίνω, ρε παιδί μου. Έχουμε ένα οικόπεδο με τον καρδάσι μου. Και... Ναι. Και πηγαίνω στα Φλογητά όταν θέλω να πάρω δόλωμα, γιατί πάω καμιά φορά έτσι ρίχνω κανένα ψάρεμα, με πιάνει μούρλα. Απ' έξω, όχι, μην φανταστείτε, τεχνικά έτσι για, τη, για την τρέλα που λένε. Απ' έξω, με δυναμίτη. Πάω εκεί στα Μουδανιά. Εκεί στα Μουδανιά έχει ένα μαγαζί με δολώματα πουλάει. Εκεί στο. Πριν το λιμάνι, ναι. Όταν γυρίζω υποχρεωτικά για να ξαναφύγω από τον παραλιακό δρόμο που πιάνει Διονυσίου και τέτοια. Ναι. Μπροστά, ρε φίλε, ξέρεις που βγαίνω εκεί στο περίπτερο που είναι από πάνω Super 3. Και δεν το ήξερα, άκου τώρα, εγώ παλιά πριν χρόνια δεν ήξερα ότι ήταν εκεί ο σύνδεσμος. Και πίσω από εκεί που παίρνει το δολώματα, ναι, από το δρόμο, δηλαδή, ναι, το μέσα είναι ΠΑΟΚ, εκεί του ΠΑΟΚ σύνδεσμο. Ναι, ξέρω, και Ηρακλή είδα στα Μουδανιά σύνδεσμο. Τον είχα, ο δικηγόρος του Ηρακλή, πώς φάνηκε. Παλιά, δεν ξέρω αν υπάρχει. Παλιά. Ο δικηγόρος του Ηρακλή. Και σταματάω να πάρω... Συγγνώμη που σε ενοχλήσαμε. Ο Νίκος Παπαδόπουλος μας έκλεισε την πόρτα. Ακουγόμαστε μέχρι έξω. Σταματάω να πάρω καμιά 10 μπυρόνια και γιατί είμαι δύο φίλους, να πιούμε καμιά μπύρα, ρε φίλε. Και πώς σηκώνω την κασίδα μου επάνω, ρε φίλε, με τα τζάμια και βλέπω Άρη Σούπερ 3 και είναι τα μουλάρια πάνω και κάνουν κάτι μπύρες, κάτι αυτά, κάτι αυτό. Είπα να τους πω ένα για τα παιδιά, αλλά εντάξει, λέω άντε. Άλλη μέρα, λέω. Έχουν και μπαζούκας πάνω. Άλλη μέρα. Έτρεγε από κάτω το μαγαζί, άρεσε που έχει. Από κάτω ακριβώς. Από κάτω. Το είδα, αλλά. Χάνεσαι λίγο, χάνεσαι, διακοπτόμενος. Ακούγεσαι. Ναι, ναι. Είσαι εδώ πέρα με σε βουνό τώρα ψηλά, εγώ. Α, τι, Στέλιο. Έλα, αδερφέ. Με τι ασχολείσαι και στα Σήμαντρα? Εγώ με οικοδομές είμαι, αδερφούλη. Με οικοδομές. Τώρα αυτή δεν έχουμε οικοδομή και αυτά και δουλεύω από τυχαίνει, ξέρεις. Τι κάνεις δηλαδή, μπετά και τέτοια? Α, ναι. Α, ωραία, ωραία, θα σε χρειαστώ.
Θα σε χρειαστώ να κάνουμε κανένα τσαρδί εκεί στα φλογητά. Έλα! Μόλις τον είμαι για δουλειά, λιποθύμησε ο άνθρωπος. Χάθηκε ο άνθρωπος, χάθηκε. Δεν βγάζει γραμμή, λέει ο Γιώργος, ο ξεκόλας. Γιατί ρε Γιωργάκη, όλοι βγάλανε εδώ από τα σήματα μας βγάλανε από τη Γερμανία, δεν μπορεί να βγάλεις. Ο Στέλιος. Ναι. Λοιπόν, Στέλιο, ξαναπάρε ρε φίλε. Ξαναπάρε, γιατί... αν και θα κάνουμε διάλειμμα. Δείξε μου λίγο τον μπρος γκρεμό και πίσω ρέμα. Το είδε στον γκρεμό, εντάξει. Τι ήταν αυτό, ρε φίλε. Το είδε στον γκρεμό και το ρέμα, εντάξει. Κάνε copy-paste. Κούς. Δεν έκανε copy-paste. Ναι. Κάνε αντιγραφή και επικόλυση στο πόλι νικάντι. Άσε, ας κάτσε να δω ποιο είναι. Άσε. Θα σου στείλω από το. Σ' άρεσε. Η κόλαση σου άρεσε προφανώς. Ο γκρεμό ή το σου. Για να κοίτα, ελεύθερο πρέπει να είσαι για να ανεβάζει τέτοια. Αλλιώ έχει φάει κάτι καρεκλή στην κεφάλαια. Κάτσε να το δούμε. Χαμπάρι θα έπαιρνε. Έλα, ναι, καλησπέρα. Έλα, τρέγια, εγώ είμαι ο Στέλιος. Έλα, ρε Στέλα. Τώρα ακούγεσαι. Κράτα το κινητό μου και όποτε χρειαστεί, εγώ είμαι. Ωραία, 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 ωραία. Τα πάντα από οικοδομή κάνουμε, δεν υπάρχει και πριν κλείσει, άκου Στέλιο, πριν κλείσει, θα αφήσει τον Καβαδία λίγο το κινητό σου. Γιατί okay. Ναι, θα την κάνουμε κουκουρόκου τη δουλειά. Δεν θα την κάνουμε τώρα καλοκαίρι. Χειμώνα θα γίνει η φάση. Και βάψιμο, βάψιμο κίτρινο μαύρο. Μισό ναι, κίτρινο το σπίτι, ναι. Μισό μαύρο. Okay, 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 γιατί είμαι εκτός σχεδίου και θα την κάνουμε παράνομα. Εντάξει, δεν σε ακούγεται κανείς έτσι. Δεν σε ακούγεται κανείς έτσι. Δεν φοβάμαι, ρε. Δεν φοβάμαι. Έφυγε. Τρέγια, ο Τσίπρας έφυγε. Δεν ξέρω να το ξέρεις. Άκου λίγο να σου πω, ρε Παξιμάδη, να μαθαίνεις. Αν θα πάρεις από εκεί ντόπιους, εκεί είχα και δικαιότητες, δεν σε πειράζει κανείς. Ναι. Αν θα πάρεις κανένα από Θεσσαλονίκη, κανένα αυτό, κανένα ξέρω εγώ, Στέλιος. Θα σε καρφώσουμε. Στέλιος από τα σύμματα. Στέλιος. Στέλιος εσύ έχει και 5.000 δώρους για τέτοια. Τι κορόιδο είναι, τι τον έχεις τώρα το Στέλιο. Καλά, έτσι είμαστε. Πού να ξέρει από οικοδομήρια. Εγώ υδραυλικά. Δεν είναι ο Ζάχος, τι περιμένεις τώρα. Εγκαταστάτης. Καλά ρε, Αριανός δεν είσαι εσύ. Εγκαταστάτης. Αριανός είμαι, αλλά ναι, επειδή μας ξέρω, γι' αυτό σε λέω. Ωραίος. Η δουλειά μου ξέρεις ποια είναι. Εγκαταστάτης θερμοϊδραυλικός, με πτυχίο. Όχι, ένα. Να χαρά. Άρα. Δεν σε ασκείς δηλαδή, το δουλεύεις. Φιλαράκι, δεν δουλεύω, όχι. Γιατί είμαι 20 χρόνια πλέον σε μια εταιρεία. Μεταβιασμένος Αριανός. Δεν γίνεται να δουλεύω έξω, κατάλαβες. Αλλά έχω κάνει πάνω από 50 οικοδομές στη Θεσσαλονίκη εγκαταστάσεις. Άντερεση. Ναι, ήμουνα κανονικά στο σύνδεσμο υδραυλικών και τα λοιπά, βέβαια. Ρε, για πόσο είσαι μαζί μας. 49 γεμάτα. Περνά 41 είμαι εγώ, το 78 είμαι εγώ, 41 χρονών είμαι. Εντάξει, νόμιζα μαζί ήμασταν περίπου, αλλά πάλι μια γενιά είμαστε. Πιο μεγάλος είμαι εγώ, πιο μεγάλος. Μην κοιτάς που μικροδείχνω, με δείχνω για 35. Εγώ δεν μικροδείχνω, άμα με δεις, άμα με πεις καλά ρε, εσύ μοιάζεις να με πεις για 30, 25. Σόπα ρε. Ναι ρε, μικροδείχνω. Εντάξει, τσιλιαδόρος να έχεις, θα σε χρειαστώ το χειμώνα. Άντε, σε γνωρίζω και στην αδρεφούλα μου, πάω και φουλ. Έλα, ρε. Λύσα που έχει μάνα μου και όλοι. Μόνο εγώ βγήκα τέτοιος. Έχω από τα σήμαντρα, έρχεται μια παλιά φίλη μου, πώς τη λένε, ρε. Την ξεχνάω. Η Δέσποινα. Η Δέσποινα. Ο άντρας πρέπει να είναι από εκεί. Δέσποινα. Νομίζω από εκεί είναι. Νομίζω, ναι. Δεν θέλω να πω επώνυμο τώρα, να μην, μπορεί να μην θέλει κοπέλα. Θα τα πούμε από κοντά, ναι. Καλά, ρε. Δεν μου λες, διαρκείας πήρες τον Άρη. Στον πάγο. Φιλαράκι, θα ντραπώ τώρα, αλλά όχι, δεν πήρα. Γιατί αντράπησε, δεν κατάλαβα. Γιατί αντραπεί, ο Καρυπίδης ένα κάρο λεφτά έριξε ο άνθρωπος. Το γήπεδο έφτιαξε. Δεν άκουσε τον Παπαδόπουλο την εκπομπή. Θα πω εγώ τι έλεγε ο Παπαδόπουλο. Θα πάρω ρε, εσύ, θα πάω να πάρω και εγώ. Αλλά να σε πω κάτι και τρέχει, δεν κατεβαίνω και πολύ στο γήπεδο. Παλιά έτρεχα πάρα πολύ. Δεν χρειάζεται, ρε φίλε, κατέβει. Πάνε δώσε τον οβολό σου να κάνει ο Κάρη καμιά μεταγραφή ο άνθρωπο. Τι να κάνουμε. Εντάξει, θα δώσω, θα πάρω, θα βοηθήσω κι εγώ αναγκαστικά. Έτσι. Εντάξει, και αυτό ότι μπορεί κάνει ο Καρυπίδης. Δεν το περίμενα να σε πω κιόλα να πούμε ότι. Αλλά από ό,τι μαθαίνω έχει νοικοκυρέψει την ομάδα. Τώρα που θα πάει αυτό δεν ξέρω. Εντάξει, θα δείξει. Καλά πάει, καλά το πάει. Καλά το πάει. Έτσι θέλουμε. Δυνατό Άρη θέλουμε να φέρει βαθμού στην Ελλάδα να βγαίνει ο πρωταθλητής κατευθείαν Champions League. Κατάλαβες. Εσείς καλά τους κάνατε. Καλά τους κάνατε. Το χάρηκα πολύ και εσύ Μαριανός. Τώρα θα λένε μερικοί τι λέει αυτός τώρα. Όχι, φίλε, είσαι καλός άνθρωπος. Να σε είχαν ζαλίσει 30 χρόνια. Εγώ 41 χρονών είμαι, σου λέω. Από μικρό παιδί βλέπω αυτές τις τρεις ομάδες. Μας έχουν ζαλίσει τα νεύρα. Αλλιώ ας το πάρει όποιο. Μόνο αυτοί να μην το παίρνουν. Όποιος να είναι, δεν με ενδιαφέρει. Στέλνω να σε ακούμε σε πολύ ωραίο. Ναι, ρε φίλε, δεν μπορώ. Μας έχουν σατίσει και με τον μπάσκετ μια ζωή και με το ποδόσφαιρο. Δεν είμαστε παιδιά, τα έχουμε ζήσει, ξέρεις. Δεν αντέχεται. 7 χρονών ήσουν όταν πήρε ο Πάκου τελευταίο πρωτάθλημα. Ναι, ρε, πιτσιρίκι μου. Θυμάμαι κάτι πλά που ξέρεις, πανηγυρίζανε και κάνανε και. Τέλος πάντων. Έγινε, Στέλιο. Έγινε, Στελάρα.
Έγινε, θα τα πούμε. Να σε καλά, ρε Στέλιο, να σε καλά. Για να σε καλά. Για χαρά. Για χαρά. Πάμε στο break. Από ό,τι έχει καταλάβει, Βασίλη, ακούες. Υπάρχουν Αριανοί που ας πούμε είναι υπέρ του, λένε καλά λόγια για το τρέχει, όχι ότι δεν θα πούνε προς Θεού. Και υπάρχουν παοξές που λένε για μένα. Και αυτός, καλός άνθρωπος, καλός άνθρωπος. Ανέβαστο λίγο. Καλός άνθρωπος. Τι είναι αυτά. Αλλά ρε, τι είναι αυτά που πάει. Σ' άρεσε τρέχει, έτσι. Η κούλα είναι, ρε, μετά το τρίτο συνεχόμενο, ναι. Και με φώνα ζούμπα. Θύμισε μου λίγο το τρίτο σε σειρά και με φώνα ζούμπα. Θύμισε μου λίγο τραγούδι. Friends Kiss. Ναι, ωραία Μπορείς. Μουσική υπόκρουση για ταινία του Σιρινάκη είναι. Ωραία, δες και τον εαυτό σου. Έτσι είμαι. Έτσι. Σε απλά γιο γαμό το έγινε, γέρασε. Για πολύ άσπρη τρίχα και στο πλάι βλέπω. Χάλι μαύρο. Πολύ άσπρη τρίχα. Εμείς τουλάχιστον έχεις τρίχες, εμείς δεν έχουμε τουλάχιστον. Κάτι γι' αυτό. Να το. Είδες. Είδες δαχτυλάρα. Δάχτυλο είδα. Δημοσίευσε το. Special. Όχι, τρελός είσαι. Λοιπόν, πάμε στο διάλειμμα. Αμέσω μετά ξανανοίγουμε τις γραμμές. Μέχρι τις 10 είπαμε. Σ' άρεσε. Μπρος γκρεμός και πίσω κόλαση. Πώς θα δει το αν θέλεις. 23, 12, 87 και 3 οχτάρια. Άσε μας μαγειρεύει λίγο. 69, 45, 287 και 3 οχτάρια. Μέχρι τις 10 θα είναι ανοιχτές οι τηλεφωνικές γραμμές. Έχουν να πούμε και κάποια πραγματάκια ακόμη και για ποδόσφαιρο και για μπάσκετ. Όλα αυτά σε λίγο. Στο Λίμπερο 107,4. 23, 10, 2, 87 και 3, 8. 69, 45, 2, 87 και 3, 8. Επίσης, FM γεννώ το μήνυμά σας στο 54, 5, 26. Λοιπόν, πριν πάμε, τι είπατες. Τι είδε. Συνεχίζει και στέλνει ο Θόδωρος, λέει. Ξέχασα να πω, λέει, του Ζάχολ, λέει, και για τον Μπάκλε από τη Λευκούδα που έπαιξε και στο Αδάμι, λέει, για τον Άρη. Ενδιαφέρεται. Καλά, ρε, δεν βλέπεις τα χάλια σου να πούμε, μιλάς κιόλας. Champions League παίζεις να πούμε σε ένα μήνα, έχεις πάρει τίποτα, μιλάς κιόλας. Έλα αύριο και φέρε και τίποτα, έτσι. Θα φέρει τίποτα ή να έρθει με άδεια χέρια. Θα φέρει, ρε. Θα φέρει, τι θα φέρει. Άπλας είναι. Άπλας. Θα φέρει, τον έκραζες, θα φέρει το υπόλοιπο από το μέτρο που μας έφερε. Και κάνει δίμετρο. Σε κράζει ο φίλος, εγώ όπως είδες. Δικαιολογημένα τον κράζω. Ο συνοπαδός σου, εγώ τα καλύτερα. Λοιπόν. Να πούμε την είδηση της τελευταίας στιγμής όπως μου τη μεταφέρει ο Νίκος ο Παπαδόπουλος δίπλα που επιμελείται του ρεπορτάζ στο All About Aris, διότι ο κύριος Χρήστρανδος είναι διακοπές μετά τις 12 μέρες διακοπές που έκανε στην Ολλανδία. Έτσι, Γιουνές 10 μέρες εκτός. Διάταση. Όχι ρε φίλε, σοβαρά. Διάταση, χάνει το πρώτο μάτς. Το πρώτο μάτς με τους Κύπριους εδώ. Το Κλεάνθης Βικελίδης το χάνει. Και το άλλο νέο είναι ο Μπρούνο Γκάμα στη σημερινή προπόνηση. Έχει έρθει ο Μπρούνο Γκάμα και σιγά σιγά θα μπει και αυτός στις προπονήσεις, διότι πρόκειται και από έναν τραυματισμό, μην ξεχνάμε, 6 μήνες τον είχε κρατήσει εκτός ο τραυματισμός του. Λοιπόν, η είδηση είναι ότι ο Μπρούνο Γκάμα, αυτό τι σημαίνει. Σημαίνει ότι ο Ιντέγε, οι επιλογές αυτή τη στιγμή για τη θέση του Σέντερ Φορ είναι ο Ιντέγε και από πίσω η εξής μία, ο Ντιγκινή. Εντάξει, ο Ντιγκινή που πέρσι μεγάλο μέρος του πρωταθλήματος, ιδιαίτερα στο δεύτερο γύρο, έπαιξε τη θέση, ήταν και πάρα πολύ καλός. Γενικά ο Ντιγκινή νομίζω, τώρα έτσι μια που το λέμε, πρέπει να ήταν ο πιο πολύτιμος πέρσι, αν το βάλουμε μέσω όρο, έτσι. Στις 30 αγωνιστές, γιατί και αυτός είχε περάσει ένα ντεφορμάρισμα, θυμάμαι 3-4 παιχνίδια. Όπως και όλοι οι παίκτες. Έτσι δεν είναι, Τάσο. Δεν μπορεί όλοι οι παίκτες 30 αγωνιστές να είναι. Καλό παιχτάκι. Καλός παίκτης. Ναι. Και παίκτης ο οποίος βοηθούσε και πίσω, θα τρέξει, θα μαρκάρει. Μένα μου αρέσει ο Ντιγκίνη. Ναι, είναι καλό, είναι καλός παίκτης. Τώρα μιλάμε για το επίπεδο του ελληνικού πρωταθλήματος, είναι πολύ καλός. Άρα οι επιλογές για το παιχνίδι, επαναλαμβάνω, στη θέση του Σέντερ Φορ είναι ο Ιντέγε και φυσιολογικά Ντιγκίνη. Δεν υπάρχει άλλη. Άλλη επιλογή, μια που είπαμε ο Γιουνές 10 μέρες εκτός. Μάλιστα. Αυτά. Να πούμε ότι η Πόρτο πούλησε το βασικό της οχτάρι, τον Όλιβερ Τόρες, έναντι 13 εκατομμυρίων ευρώ και καταλαβαίνετε ότι αυτό σίγουρα δυσκολεύει τη μεταγραφή του Ολιβέιρα στον. Καλά, συγγνώμη, το βασικό τον πούλησε 13 και ήθελε γι' αυτόν εδώ 12. 12, δεν θυμάμαι, λάθος. Η ρήτρα του. Ναι.
13 πουλ στο βασικό. Ναι. Και ήθελε γι' αυτό για τον Ολιβέρη αυτό να δω 12. Η ρήτρα του είναι 12. Αυτό καλά, ναι, εντάξει. Εντάξει. Η ρήτρα μπορεί να είναι και. Βέβαια, εντάξει. Εγώ πιστεύω γύρω στα τα μισά να έπαιρναν. Ποια μισά. Αν του έδινε 2-3 εκατομμυριά και αν του έδινε θα χοροπηδούσαν. Νομίζω αυτά τα έδωσε ο ΠΑΟΚ. Ναι. Ναι, αλλά λοιπόν. Κοιτάνε, Πόρτο είναι. Μεγάλο σωματείο είναι. Champions League παίζει ανελειπώ. Ναι, είναι άλλη η χρηματιστριακή αγορά που υπάρχει στο Champions League. Αυτό έχει δίκιο. Από μια ομάδα η οποία είναι στο Europa League, ας πούμε. Αυτό έχει δίκιο, αλλά επαναλαμβάνω, αυτά τα λεφτά δεν υπήρχαν ούτε μία, δεν θα τα βρίσκαν ούτε μία στο εκατομμύριο. Οπότε η υπόθεση για τον Σέρτζιο Ολιβέιρα, για άλλον ένα παίκτη στο κέντρο, φαίνεται να απομακρύνεται εκεί που ο ΠΑΟΚ έχει πρόβλημα και για μένα δεν έχει μόνο. Συγγνώμη, αμυντικό χαβ δεν ψάχνει ο ΠΑΟΚ τώρα. Όχι ότι θέλω, ίσα ίσα. Δεν νοιάζομαι για ίσα ίσα το καλό του ΠΑΟΚ, το αντίθετο. Αλλά αμυντικό χαβ δεν ψάχνει. Εξάρι ψάχνει ο ΠΑΟΚ. Εξάρι, το ξέρει αμυντικό χαβ. Ο Ολιβέιρα τι δουλειά έχει με αμυντικό χαβ. Ήταν αμυντικό χαβ ο Ολιβέιρα. Ο Ολιβέιρα δεν το λέγανε αυτό. Πιο πολύ ήταν μπροστά όμω, αν κατάλαβα καλά. Τώρα μάρκαρε αυτό εδώ πέρα, δεν έχω ούτε με ελισοπρίωνο αυτό. Τι να μαρκάρει. Πλάκα κάνει. Λοιπόν, έχουμε γραμμή. Πάμε στο φίλο. Καλό παίκτη είναι. Βρε αμυντικό χάβγο. Δεν λέω αν είναι καλό ή καλό ή κακό θα το δείξει. Ο Παλίνια μου άρεσε πάρα πολύ. Ο Παλίνια μου άρεσε πάρα πολύ. Το θέλει και ο Φεραίρα και αυτό έχει άρεστε σχέσει. Ο Παλίνια με το Φεραίρα έχει άρεστε σχέσει. Ναι. Οπότε δεν θα χρειαστεί να εγκληματιστεί μέσα στην ομάδα. Θα είναι σχεδόν έτοιμο με την γνωριμία που έχει τον προπονητή και με τι άρεστε σχέσει που έχουν. Πάμε στο φίλο. Καλησπέρα. Γεια και χαρά και στους δύο. Καλησπέρα. Γεια σου φιλάρετε. Παλίνια του χρόνου. Φέτος αποκλείεται. Γιατί έτσι? Γιατί η Μπράγκα δεν το δίνει και αν τον έδινε δηλαδή θα καθαρούσανε τον πρόεδρο. Ο πρόεδρος έκανε μία συμφωνία με τον, για τον προπονητή. Άμα κάνει και μία δεύτερη και γι' αυτόν καθάρισε. Μάλιστα. Τι τώρα για φαντάσου ο πρόεδρος μας να κάνει συμφωνία να δώσει τον προπονητή, ναι, και μετά να κάνει συμφωνία να δώσει και έναν βασικό παίκτη. Δηλαδή, λες ότι θα είναι σαν ο Σαββίδης να είχε συμφωνήσει με τους Σαουδάραβες να δώσει τον Λουτσέσκου και καπάκι, ναι, να δίνει και το Βιερίνια. Βέβαια. Δύσκολα. Βρώμα η δουλειά. Θα τον πέραμε τις πέτρες. Οπότε δεν υπάρχει. Απλά είναι δανεικός για μια χρονιά, την άλλη χρονιά μπορεί να φύγει. Έχει συμφωνήσει από ό,τι ξέρω και με την ομάδα την κανονική, αλλά εντάξει. Το θέμα είναι το εξής. Ακούω πάρα πολλές φορές, δηλαδή δεν μπορώ να τους καταλάβω ρε παιδί μου. Δημοσιογράφοι στην Αθήνα, στο ραδιόφωνο και το έχουν γράψει βέβαια. Δεν υπάρχει λέει πρώτη εθνική χωρίς τον Ολυμπιακό. Και μιλάνε για τον μπάσκετ. Για τον μπάσκετ. Ναι. Θα μπορούσαν να το λέγανε και για το ποδόσφαιρο. Είναι δυνατόν να μην υπάρχει ένα εθνικό πρωτάθλημα επειδή θα φύγει μια ομάδα από το εθνικό πρωτάθλημα. Δηλαδή αυτά που συνέβησαν, που υποβιβάσανε στην Ιταλία τις μεγαλύτερες ομάδες που είχαν, έπαθε τίποτα το πρωτάθλημά τους. Δεν μπορώ να τους καταλάβω. Μα την αλήθεια δηλαδή. Δεν υπάρχει πρωτάθλημα για αυτούς εκεί κάτω. Αλλά πρέπει να μας το φορέσουν καπέλο και σε εμάς όλους. Η επαρχία είναι επαρχία για αυτούς. Δεν μπορούν να το καταλάβουν. Τον Παναθηναϊκό φυσικά το σώσανε πέρσι. Δεν θέλησανε στο ποδόσφαιρο. Δεν θέλησανε να υποβιβαστεί. Τώρα έτσι και γίνει το ίδιο και με τον Ολυμπιακό. Αποδέχτηκε τη Β' κατηγορία. Όχι. Την Α2. Μέχρι 15, θυμάμαι την προηγούμενη εβδομάδα. Μέχρι σήμερα ήταν, δεν ξέρω αν άλλαξε. Έπρεπε να έχει δηλώσει συμμετοχή για την Α2 μέχρι σήμερα ο Ολυμπιακός. Δεν ξέρω. Ακριβώς. Δεν ξέρω, ακριβώς. Δεν ξέρω τι έγινε. Ψάχνω και λίγο να πω, δεν είμαι και καλός στο ψάξιμο. Ναι, ψάχνω, απλά, δεν βρίσκω αν κάτι. Δεν αποδεχτεί, θα πρέπει να πάει η τρίτη εθνική. Να... Καλώς να πάει. Δηλαδή, εμείς όταν κάναμε ό,τι κάναμε συνειδητά, που δεν πήγαμε να παίξουμε, δεν είχαμε την τιμωρία μας. Δεν τα καταλαβαίνω αυτά τα πράγματα. Τώρα αυτό όλο, έτσι όπως πηγαίνει, είναι σαν να κάνει εκβιασμό και να λέει μην τολμήσετε να μας πάτε τρίτη κατηγορία, θα μας πάτε στην πρώτη εθνική, στην Α1. Γιατί? Είμαι εδώ στο μπάσκετ, στο ρεπορτάζ 2-3 site, δεν βλέπω τίποτα για Ολυμπιακό να λέει κάτι για έναν παίκτη, λέει τον William Goss, όχι τον Goss που είχε ο ΠΑΟΚ, άλλον.
Δεν βλέπω να. Θα μου πει μέχρι σήμερα το βράδυ, λογικά. Τι βράδυ, 9.30 είναι. Έπρεπε, νομίζω, να είναι ανοιχτά τα γραφεία. Ναι, τι, δηλαδή, το πάνε εκβιαστικά. Σου λέει, θα τολμήσει να με πα στη Γάμα Εθνική. Και τι να κάνουμε, ρε φίλε, αφού εσύ το επέλεξε αυτό το πράγμα, δηλαδή, δεν το κατάλαβα. Δεν βλέπω τίποτα, πραγματικά δεν υπάρχει. Τι πρέπει να κάνουμε, να τι λέει, έρχεται η πρώτη πτώση, τι λέει, ανέβα, ανέβα λίγο, εκεί, έρχεται η πρώτη... Όχι, για το, για το ποδόσφαιρο είναι αυτό, για το, ναι. Ξέρετε τι γίνεται τώρα, πέσανε τρεις, Ολυμπιακός και οι άλλες δύο. Οι άλλες δύο παραμένουν, η μία παραμένει γιατί ουσιαστικά θα πέσει ο Ολυμπιακός και η άλλη συγχωνεύεται, με το, η Ρόδος συγχωνεύεται. Και θα, η Ρόδος θα είναι και του χρόνου. Οπότε ο Ολυμπιακός θα είναι ο μόνος που θα είναι, που θα πέσει. Αλλά ποιος τον φταίει στον κάτω-κάτω της γραφής. Τέλος πάντων, εμένα... Δική του επιλογή δεν είναι, εσύ, φιλάρι. Εμένα με εντυπωσιάζει το πόσο... δεν ξέρω, τους άκουσες. Δηλαδή, όχι, άμα, δεν άκουσα. Τι... Άμα ακούσεις δημοσιογράφο Αθηναίο, είναι, είναι σαν να είναι το τέλος του κόσμου. Κλάμα μεγάλο. Όχι κλάμα, απέτηση. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται να είναι πρωτάθλημα χωρίς τον Ολυμπιακό. Γιατί δεν πάνε στο Αγγελόπουλο να το πούνε. Ξέρω εγώ, ας πάνε το πούνε. Ναι, βέβαια. Απλά... Φιλάρετε, το είπες βέβαια για προηγουμένως. Βέβαια δέχτηκε εδώ ολόκληρο το πρωτάθλημα, όλοι λίγο πολύ. Και κάποιοι βέβαια και με την ψήφο τους να μείνει ο Παναθηναϊκός, έτσι, για, στο πρωτάθλημα. Όταν έπεσε για τον ίδιο λόγο ο Ηρακλής. Παρότι που δεν μου είναι συμπαθής, έπρεπε να είχε πέσει και ο Παναθηναϊκός. Ναι, αλλά έβλεπες τον Γκούγια, τους προέδρους, όλου και λίγο πολύ όλοι. Δεν γίνεται πρωτάθλημα χωρίς τον Παναθηναϊκό. Εγώ δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό. Δεν γίνεται πρωτάθλημα χωρίς τον Παναθηναϊκό. Έπεσε η Manchester United, μια χαρά έγινε το πρωτάθλημα. Έπεσε η Μίλαν, έπεσε η Juventus. Μα ρε παιδιά, αν είναι να μην πέφτουν κάποιοι, αυτό... να το φέρουμε να αλλάξουν οι κανόνες. Εσύ που ακούς τις εκπομπές εδώ, το είχα σχολιάσει και εγώ και ο Τάσος αυτό το πράγμα. Ότι εφόσον, καταρχήν τον αποθρασύνεις τον άλλον, άμα είναι να μην πέφτει με τίποτα, δεν πληρώνω, δεν κάνω τίποτα. Δηλαδή μπορεί να τους πιάσουν, λέμε τώρα, έτσι παράδειγμα, με τα λεφτά στο χέρι για δωροδοκία, δεν θα πέσουν. Εφόσον δεν γίνεται να πέσει ο Παναθηναϊκός ή ο Ολυμπιακός, δεν πέφτει. Και άρα... το επιχείρημα ποιο είναι, έχεις ακούσει επιχείρημα. Δεν ναι. Είναι δυνατόν, λέει, να είναι στη Β' Εθνική και να παίζει στην Ευρώπη. Πώς έγινε, και ο Άρης έπαιξε. Β' Εθνική ήταν και έπαιξε Ευρώπη. Πώς έγινε, τι, ναι, τι είναι. Επειδή είναι στο κλειστό το τουρνουά που κάνουν. Α, στο, στην Ευρωλίγκα λες για τον μπάσκετ. Φιλάρετε, αυτά τα χαζά, ποια βλήματα τα λένε. Αυτά τα λένε η, το κρατικό. Η, πώς λέγεται, σπορ. Σπορ FM, όχι. Όχι. Έρα, η Έρα. Τα Έρα σπορ. Οι οποίοι είναι κλασικά Παναθηναϊκοί, Ολυμπιακοί και τα λοιπά και τα λοιπά. Και φτάσαν στο σημείο οι Ολυμπιακοί να είναι πολύ έτσι φιλικοί με τους Παναθηναϊκούς και να τους συμπαραστέκονται στο δράμα που έχουν στο ποδόσφαιρο. Δηλαδή, τι να πω τώρα. Βέβαια αυτό, μια που το συζητάμε, εγώ αν ήμουνα όχι Ολυμπιακός Παναθηναϊκός. Αν ήμουν έξις, θα με πρόσβαλε πάρα πολύ αυτό. Γιατί όταν έπεσε η ΑΕΚ, δεν θυμάμαι κανένα να έλεγε ότι δεν γίνεται πρωτάθλημα χωρίς την ΑΕΚ. Μια χαρά έπεσε η ΑΕΚ, το ήθελε βέβαια. Και ο πρόεδρος όμως. Ναι, εντάξει. Ναι, αλλά έστω για το Θεαθήνε, δεν θυμάμαι ούτε ένας να έγραψε. Ρε παιδιά, δεν γίνεται πρωτάθλημα χωρίς την ΑΕΚ. Κάτι να γίνει, να βρούμε μια λύση. Να κάνουμε, να ράνουμε. Δεν το θυμάμαι. Έτσι και ο πρόεδρος δεν ήθελε να πέσει. Να τα άκουγες και για την ΑΕΚ. Απλά ο πρόεδρος την έριξε με το έτσι θέλω. Ναι, ο Μελισανίδης... Έριξε πάρα πολλά λεφτά. Μιλάμε για πολλά εκατομμύρια. Ο Μελισανίδης ανέλαβε αφού έπεσε η ΑΕΚ. Δεν υπήρχε πριν Μελισανίδης. Έστω... Όχι, ο Μελισανίδης... Εντάξει, ποιος ήταν από πίσω και την έριξε. Εντάξει, δεν μπορούμε να τα ξέρουμε κιόλας μπροστά. Λέμε τι φαινόταν, εμείς τι βλέπουμε. Μα ήταν τότε τη χρονιά που είπε ο Μελισανίδης ότι εγώ αναλαμβάνω. Να αναλαμβάνω μόνο, ναι, έτσι, χωρίς χρέη την ΑΕΚ. Αλλά το αστείο ποιο είναι, ότι για να μπορέσει να κρατηθεί εκεί στην Τρίτη Εθνική, έπρεπε να πληρώσει χαρτόσημο γύρω στα 4-5 εκατομμύρια. Όχι, όχι, 2 εκατομμύρια ήταν. 2 ήταν. 2 και κάτι, 2 εκατό. Δεν πληρώθηκε ποτέ αυτό, ναι. Αυτό έγινε μέσα από τη Βουλή νομοσχέδιο, το οποίο απάλλαξε την ΑΕΚ. Έτσι. Σωστό είναι αυτό. Αυτά γίνονται μόνο, και ξέρετε ποιο είναι το αστείο, ότι όταν συμβαίνει κάπου αλλού και κυρίως στη Θεσσαλονίκη, αμέσως όλοι ορίονται. Σκάνδαλο, σκάνδαλο. Ναι, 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 ναι.
Άμα γίνει κάτι για τους χαβουζιάριδες, την πνίγουν όλοι, την καταπίνουν, κατάλαβες. Και αρχίζει, αρχίζει το γλύψιμο και η γκρίνια. Για να μην λέει αυτός, 20 εκατομμύρια δίνουν για την Αγία Σοφία. Ο Παναθηναϊκός εδώ με το Βοτανικό, κάτι λέει θα γίνει εκεί πέρα ο Μπακογιάννης, λεφτά, δεν ξέρω τι τέτοιο. Ναι, και εδώ πέρα θα γίνουν τα πραγματάκια. Δεν υπάρχει μόνο εκεί πέρα. Θα γίνουν και εδώ πέρα πραγματάκια και ο Άρης ζητάει πραγματάκια. Δεν γίνεται 20 εκατομμύρια να δίνονται για την Αγία Σοφιά. Για το Βοτανικό δεν ξέρω τι θα γίνει. Και εδώ πέρα να προσπαθεί να πάρει ο Άρης μια έκταση πίσω από το Χαριλάο για πάρκινγκ εκεί τι λένε και να έχουμε δυσκολίες. Δηλαδή δεν γίνονται αυτά τα πράγματα ή προς όλους τους ονομία ή δεν θα γίνονται. Ο άλλος και σε πει ο Παναθηναϊκός έχει 10-20 πρωταθλήματα. Και τι σχέση δηλαδή, όποιος έχει πρωταθλήματα. Και εσύ έχεις 73 χρόνια να πάρεις από τα άλλα. Δηλαδή. Πώς δεν έχεις πολλά χρόνια να διαφημίσεις το ποδόσφαιρο. Τι σχέση έχει αυτό, ρε. Πώς δεν έχεις σχέση. Δηλαδή, όποιος έχει παίρνει τίτλους, θα παίρνει και επιχορηγήσεις. Πώς θα γίνει, ρε. 20 εκατομμύρια. Δηλαδή, ίδιο προσέφερε. Εγώ δεν φωνάζω. Ίδιο προσέφερε στο ελληνικό ποδόσφαιρο ο Παναθηναϊκός και ίδιο Άρης. Ίδιο ο ΠΑΟΚ, ίδιο ο Άρης. Ωραία. Μην τα βάζουμε ωραία. Ο Άρης που προσέφερε στο μπάσκετ γιατί δεν έχει τίποτα στο μπάσκετ. Μήπως δεν προσέφερε στο μπάσκετ. Ο Άρης. Εμένα το λες. Δεν προσέφερε. Μήπως και στο μπάσκετ γιατί δεν προσέφερε. Προφανώς δεν είχατε αξιόλογους διοικούντες. Δεν είχαμε τότε. Τώρα θα το εκμεταλλευτεί. Τώρα γήπεδο θέλω στο μπάσκετ. Εφόσον δεν μπορείς να πεις. Τώρα θα πέσεις. Στο μπάσκετ. Ναι. Ωραία. Αν δεν πέσω θέλω γήπεδο. Πεντάλα επόμενη χρονιά. Ενώ εσύ. Γήπεδο εγώ έκαναν σε αυτό που μου έφερε πρώτος. Τίτλο στην πόλη Ευρωπαϊκό. Ναι, τι τελικά, να τελικά τι μετράει. Όποιος έχει τίτλους, τι μετράει. Πες μου για σένα. Αφόσον έχει τίτλους, 22 έχω στο μπάσκετ. Τα πάντα μετράνε. 22 έχω στο μπάσκετ, θέλω γήπεδο. Έπρεπε κάτι να σου κάναν. Πάντως αυτό που μπορώ να σας πω είναι ότι αν βάλουμε αυτό που μας συμβαίνει εδώ στη Θεσσαλονίκη σήμερα με το μετρό που πραγματικά είναι πάρα πολύ ωραίο και φτάνει σε 5 λεπτά με τα λεωφορεία που έρχεται το ένα πίσω από το άλλο και δεν προλαβαίνεις ποιο να πρωτοδιαλέξεις. Όλα αυτά δείχνουν το πόσο εύκολα θα έρθουν χρήματα στη Θεσσαλονίκη. Δεν πρόκειται. Αν είναι, θα μας κάνουν και τη ζωή δύσκολη, γιατί αυτοί εκεί πέρα έχουν ένα στέκι. Λέγεται Κολωνάκι. Εκεί πέρα όλα λύνονται. Εδώ δυστυχώς δεν είμαστε μακριά από το Κολωνάκι. Γεια σου, να είσαι καλά. 23-10-287-888 FM και ένα σχόλιο μήνυμα. Αποστολή στο 54-526 για τους ντροπαλούλιδες και για όσους κρυβακούτε. Ράδιο Μαρμίτα, Τάσος Τρέγιας, Ζάγος Ντρούλινγκ. Ζάγος Ντρούλινγκ, Τάσος Τρέγιας, Βασίλης Καβαδίας. Ηχοληψία. Ο ηχογλύφτης σήμερα της εκπομπής. Πάμε, πάμε, γεμάτες γραμμές. Βάλε μας και λίγο χαλί, κύριε. Χαλί λίγο και κοιμά στα μακαρόνια. Πάμε, μπράβο, πάμε στον επόμενο. Καλησπέρα. Ασάκ, τι έγινε, μάγκες. Ασάκ, βάχ, γιατί... Έλα, έλα, καλό στο Γιώργο, ρε. Τι έγινε, καταρχήν να επιστρέψω το στολισμό που έριξε πριν για το φίλο σου. Αναφέρθηκε σε κάτι σε γιονάρες και κάτι άσπρες κάλτσες. Ναι, ρε. Λαζοντόιτς, να πούμε, Λαζοντόιτς. Και ένα είσαι εσύ και ένα το άγαλμα του Τζον Ουέιν. Τζον Ουέιν, μετά στην μπάργα είναι ο Τζον Ουέιν, να ξέρεις. Τέλος πάντων. Ναι. Λοιπόν, ήθελα να αναφερθώ λίγο στο κομμάτι για την μεγάλη ευαισθησία που έπιασε αυτόν τον μεγάλο δικηγόρο της Αθήνας, τέλος πάντων. Για πες δικηγόρο, τι έγινε να πω με τον Κούγια. Ναι, αναφέρθηκε εκεί σε κάποιο δημοσιογράφο ότι είναι η συμφωνία που έχει κάνει ο ΠΑΟΚ και η ΑΕΚ. Δεν κοντά στο μικρόφωνο. Ναι, είναι σκανδαλώδη η συμφωνία που έχει γίνει. Και ότι αν τα βάλουμε κάτω τέλος πάνω, λέει, και τα ζυγίσουμε, λέει, ίσως λέει να υπάρχει και κάποιο ποινικό αδίκημα. Λοιπόν, αυτό το δασκαλέψανε, εντάξει, αυτό μάλλον θα το είπε το αφεντικό του, δεν έδειξε την ίδια συγκίνηση και την ίδια ευαισθησία όταν η ΑΕΚ έπαιζε στη ΓΑΜΑ και στη Β' Εθνική και έπαιρνε ένα συμβόλαιο γύρω στα 4 με 5 εκατομμύρια. Δεν έδειξε την ίδια συγκίνηση όταν από εκεί κάτω οι ομάδες της Χαβούζας παίρναν τα τηλεοπτικά χωρίς το ανάλογο, δηλαδή το αυτό εδώ που πρέπει να δείξουν, τέλος πάντων. Δεν έδειξε ευαισθησία όταν η ΑΕΚ έκανε πάρτι και χρωστούσε πάνω από 200 εκατομμύρια και ένα μικρό τέχνασμα έρθει. Σφιστήκαν όλα τα χρέη. Τώρα μ' ακούτε? Είναι λίγο διακοπτόμενος. Σωστά μιλάς.
Πού είναι η ευαισθησία αυτή? Δηλαδή ξαφνικά βγήκανε τώρα όλοι να μιλήσουν για τον ΠΑΟΚ και για τα 7,5 εκατομμύρια. Άμα δεν γουστάρουν ή άμα δεν το θέλουν, δεν υπάρχει πρόβλημα. Ο ΠΑΟΚ μπορεί να βρει κι αλλού τηλεοπτική στέγη. Γιατί τις ίδιες δηλώσεις έκανε και ο καινούριος ο πρωθυπουργός που είπε ότι αυτή η συμφωνία πρέπει να ψαλιδιαστεί τέλος πάντων και ότι δεν είναι άκυρη τέλος πάντων. Ας κοιτάξουν λίγο να δούνε τι έχουν να χάσουν, εντάξει. Ας κοιτάξουν ότι υπάρχει και μια εναλλακτική λύση, γιατί ο μεγαλομέτωχος έχει και δικό του κανάλι και άμα δεν γουστάρουν αυτός έχει σίγουρα κάποιες άλλες επιλογές. Mm-hmm. Όσο για τους μάγκες τώρα γενικά που έχουν κάποιο θέμα και ανησυχούν για τις μεταγραφές, δεν είναι μόνο το κομμάτι ότι ο μεγαλομέτωχος ευτυχώς έχει λεφτά, δεν είναι μόνο το κομμάτι ότι μπορεί να βάλει λεφτά άπειρα και να φέρει και μεταγραφές, πρέπει να προσέξει και τον ισοσκελισμό που γίνεται με το financial fair play. Δηλαδή δεν μπορείς να βάζεις μόνο εκατομμύρια, πρέπει να έχεις και τα ανάλογα τα έσοδα. Γι' αυτό κοιτάζει να πουλήσει και κάποιους παίχτες, ότι έχουμε καθυστερήσει, πολύ ωραία το είπες, είναι καθαρά θέμα προπονητή, γιατί άλλα τα εγώ του προπονητή του παλιού και άλλα τα θέλω που έχει καινούριος ο προπονητής. Λοιπόν, άλλο εξάρι, άλλο οχτάρι θέλει ο ένας, άλλο εξάρι, οχτάρι θέλει ο άλλος κτλ. Καμία σχέση. Λοιπόν, οπότε θα κάνουμε λίγο υπομονή. Εγώ πιστεύω ότι θα έρθουν τώρα μαζεμένοι 2-3 παιχταράδες οπωσδήποτε και το ρόστερ είναι τεράστιο, έτσι, Αναστάση. Δηλαδή, άμα δούμε και λίγο τις θέσεις στα εξτρέμ που έχεις τον Λάμπου, έχεις τον Ενρίκε, έχεις τον Ζαμπά, έχεις τον Λιμνιό, έχεις τον Στόχ. Κοίταξε λίγο, για Ενρίκε κάτι ακούγεται για Βραζιλία. Για Λάμπρου δεν ξέρουμε αν θα τον πάρει προπονητής ή αν θα τον κόψει. Ποιον άλλον είπες? Ενρίκε Λάμπρου. Ναι, Ενρίκε Λάμπρου και στα center back έχεις. Για Λιμνιό ακούστηκε ότι διαπραγματεύεται για μεταγραφή. Δεν ξέρω. Κάτσε λίγο να δούμε τι γίνεται. Γιατί από εκεί που έχεις πληθώρα ποδοσφαιριστών, δεν ξέρουμε τι θα αποφασίσει ο προπονητής. Γι' αυτό σου είπα ότι εγώ φεύγοντας ο Ρουμάνος μας πήγε 2 βήματα πίσω. Μας έκανε μεγάλη αναταραχή, έφερε στην ομάδα, να ξέρεις. Ανακάτεψε πολύ την τράπουλα. Και αυτό σου λέω για να μην στοιχίσεις τον ΠΑΟΚ, γιατί έχεις προπονητάρα, φαίνεται ότι είναι καλός προπονητής αυτός. Το είδαμε στο τελευταίο μάτς που έβαλε 5 γκολ για πλάκα. Αυτό για να μην στοιχίσει. Χρειάζεται να φέρεις ποιότητα, αλλά είναι μπερδεμένα λίγο τα πράγματα. Πώς θα φέρεις τώρα παιχταρά στη θέση του Βιερίνα, σου λέω εγώ. Ορίστε. Εντάξει, με τον Γιαννούλη θες ενίσχυση, έτσι. Okay. Πώς θα πάρεις παιχταρά στη θέση τώρα του δίπλα του Γιαννούλη, αφού έχεις τον Βιερίνα. Πόσο να δώσεις, θα δώσεις εκεί 6 εκατομμύρια? Δεν μπορείς να τα δώσεις, δε φίλε. Πώς να πάρεις παιχταρά μεγάλο, να δώσεις άλλα 6 εκατομμύρια, 5, 3, 4, αφού έχεις Βέρμπλουμ, έχεις Μαουρίσιο. Δεν θα επιστρέψουν αυτοί? Γι' αυτό σου λέω είναι λίγο ιδιόρυθμα, ιδιόμορφα τα πράγματα φέτος, το καλοκαίρι για τις μεταγραφές. Δηλαδή είχαμε τα θέματα αυτά, με τους 3 παιχταράδες που θα παίξουν μετά από κάποιους μήνες, και έπρεπε να το διαχειριστείς αναλόγως. Έφυγε και ο Ρουμάνος, μας ρίμαξε. Με κατάλαβες τι έγινε? Ναι, όμως Τάσο, από τη στιγμή που βγαίνει και ο προπονητής και έχει και τις διαβεβαιώσεις από τη διοίκηση ότι πονάμε σε αυτά εδώ τα σημεία και θα φέρουμε παίχτες, δεν χρειάζεται να ανησυχούμε. Σίγουρα θα γίνουν κάποιες μεταγραφές, δεν μπορείς να πας έτσι. Δεν ανησυχούμε, εννοείται. Γιώργο, αλλά να σου πω κάτι. Μέσα σε 40 ώρες βρήκες προπονητή. Μέσα σε 40 μέρες πρέπει να βρει, δεν μπορείς να βρεις δηλαδή εξάρι και οχτάρι και αμυντικό χαφ και αριστερό που στο φύλακα, γιατί θέλεις και φορ. Και στο ρεπορτάζ που είχαμε, μας είχε πει η Ελένη την προηγούμενη εβδομάδα, μας είπε ότι προτεραιότητα στο ΠΑΟΚ έχει το κέντρο, το αμυντικό δηλαδή χαφ, μετά είναι ο αριστερός όπου στο φύλακα και τελευταίος είναι ο φορ. Πότε? Ναι. Πότε? Την Τετάρτη έχει κλήρωση του Champions League. Ναι, τρέχει ο χρόνος. 22 του μήνα νομίζω είναι η κλήρωση. 6 Αυγούστου παίζει το πρώτο επίσημο μάτς. Δεν είναι έτοιμη η ομάδα. Πότε, εντάξει, πότε είπαμε, δεν γκρινιάζουμε. Δεν γκρινιάζουμε. Ναι. Συζητάμε και λέμε τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή. Κακά τα ψέματα. Έφυγανε 10 ποδοσφαιριστές. Δεν ξέρουμε πόσοι ακόμα θα φύγουν. Ήρθανε λίγοι. Δεν ήρθαν παίκτες στον ΠΑΟΚ. Ποιοι ήρθαν? 2 παίκτες πήρες. Με κατάλαβες τι γίνεται? Οι μέρες περνάνε.
Δεν είναι εύκολο, το ξέρουμε, αλλά και κάτι πρέπει να γίνει. Δεν πρέπει αυτός που τα φέρεις να κάνει 15 προπονήσεις. Δεν πρέπει να δουλέψει 3 συστήματα. Δεν πρέπει να εγκληματιστεί λίγο, να γνωριστεί με τους ποδοσφαιριστές, με το προπονητικό team, να μπει λίγο στο γήπεδο. Δεν πρέπει. Πάρτε τον. Πάρτε τον. Να παίρνουν σειρά και αριστεροί, ο πιστοφύλακες και ο φορ. Πάρτε τον. Τέλος πάντων. Σε, λοιπόν, ακούει, σε ακούει ο φίλος μας ο Μιχάλης. Ο Μιχάλης ο Παδόπουλος στέλνει χαιρετίσματα από την Πάρκα. Λέει στο γκότσου ξεκόλα, λέει, στο γκότσου ξεκόλα. Ναι, και εγώ τα φιλιά μου και στην οικογένειά του και να προσέχει εκεί τους κεραυνούς και τα χαλάζια. Έγινε, ρε. Έγινε, άντε φιλιά. Γεια σου Γιώργη, στο καλό. Η γραμμή. Πάμε, αν περίμενε ο φίλος. Καλησπέρα. Έλα, παιδιά, καλησπέρα. Γεια χαρά, συγγνώμη για την αναμονή. Καλησπέρα. Ζάχο Χρήστο όπως έρθα κι ανώ. Έλα ρε Χριστάρα, έλα. Τι λέει, κάντε. Τώρα μπήκαμε, ναι. Για λέγει. Λοιπόν, για να θυμούν την παλιότερη και να μαθαίνουν νέοι, γιατί με αφορμή αυτό που είπε ο Τάσος πριν, που ο ΠΑΟΚ έφερε το πρώτο ευρωπαϊκό... καλά, εντάξει. Αλήθεια είναι, αλήθεια είναι αυτό που είπε. Αλήθεια είναι, γιατί ο Άρης έπαιζε στο μεγάλο, στη μεγάλη διοργάνωση. Όχι, είναι αλήθεια. Και μπράβο του κιόλας, μαγκιά του, δεν το αφισβητούμε αυτό. Λοιπόν, ο Άρης είχε να παίξει με ομαδάρες, με Μακαμπί, με Μπαρτσελώνα, με Γιουγκοπλάστικα, που όσοι δεν γνωρίζουν Γιουγκοπλάκα, τι σημαίνει Γιουγκοπλάστικα, είχε μέσα το Κούκοτς. Κούκοτς δηλαδή είναι ότι ο Γκασόλ και ο... Και ο Πέτροβιτς, πώς το λέγανε τους χωρεμένους. Ντράζεν. Ο Πέτροβιτς, πώς το λέγανε τους χωρεμένους, ρε. Ντράζεν. Ντράζεν Πέτροβιτς. Όχι, δεν ήταν σε Γιουγκοπλάστικα. Όχι, ρε, και δεν έπαιζε στη Ιουγκοσλαβία, δεν έπαιζε. Ιουγκοσλάβος δεν ήταν. Σε Τσιμπόνα ήταν, σε Τσιμπόνα ήταν. Πριν Ιουγκοσλάβος δεν ήταν. Ιουγκοσλάβος, πριν διασπαστεί, ναι. Πριν διασπαστεί. Δεν έπαιξε. Ναι, ναι. Το 89 ήταν τελευταία φορά που παίξανε σαν Ιουγκοσλαβία ενωμένη. Ναι, ναι, ήταν και είχαν ομαδάρα. Είχαν ομαδάρα. Και είχαν μαλώσει το Ντίβατς με τον Πέτροβιτς. Το 90 έγινε αυτό, ναι. Υπάρχει και ένα πολύ ωραίο, όποιος δεν το έχει δει, γιατί αυτά τα βάζουν επαναλαμβανόμενα. Στην Sport. Είναι ένα καλό, που έκανε, ένα καλό που έκανε ο ΣΥΡΙΖΑ, πραγματικά, γιατί να λέμε για τέτοια, είναι την Sport. Πραγματικά δεν ξέρω αν κατά λάθος το έκανε ή τέτοιο. Ένα πραγματικά καλό κανάλι. Και υπάρχει και ένα ντοκιμαντέρ, ας το πω, βάζουν κάτι τέτοια ντοκιμαντέρ, που δείχνει τη φιλία του Βλάντε Ντίβατς με τον Τράζερ Πέτροβιτς. Πώς χάλασε, πώς έγινε ακριβώς αυτό. Ξεκινάει πραγματικά πολύ ωραίο και συγκινητικό ντοκιμαντέρ, έτσι. Και το τέλος ήταν ακόμη πιο συγκινητικό, που πήγε και βρήκε τους γονείς του Ντίβατς. Ναι, πήγε μετά, φυσικά, ναι. Είχε να πάει σχεδόν 20 χρόνια στην Κροατία. Και κοιτούσαν όλοι και οι Κροάτες παράξενα. Το κοιτούσαν ακόμη παράξενα, γιατί είχε γίνει, για όσους το θυμούνται, είχε πάρει ο Ντίβατς στη σημαία του, είχε μπει ένας Κροάτης, ρε παιδί μου. Την τότε, πατριωτική, ναι. Ναι, ναι, και την πήρε και την πέταξε και είχε γίνει θέμα, και μετά από λίγους και λίγο καιρό έγινε ο εμφύλιος στην Ιουγκοσλαβία και όπως καταλαβαίνεις διωγγώθηκαν τα πράγματα. Δυστυχώς. Ο Άρης είχε να παίξει με ομαδάρες τότε, ας πούμε, και με παιχταράδες, δηλαδή και ο Μακαντού που έπεσε στην... Α, και την τέτοια. Και η Ιταλική ομάδα... Η Τρέισερ Μιλάνου, ναι. Ο Μακαντού ήταν ότι ο Τζόρνταν ήταν ο Τζόρνταν της εποχής. Ο Μακαντού ήταν πρώτος κόρης στο NBA. Αγαπημένος Μακαντού. Μακαντού. Πώς ο Μακαντού. Ο Μακαντού. Πήγαινε. Ο Τρέγιας πανηγύριζε στο Λευκό Πύργο τότε. Πανηγύριζε. Εντάξει. Όχι, εντάξει. Ο Τρέγιας δεν ήταν άλλη. Εντάξει, όντως. Δεν πανηγύριζα εγώ. Αυτό βέβαια χάρηκα. Αλλά δεν πανηγύριζα. Λογικά. Εντάξει. Όχι, είχαν πάει. Δηλαδή κάτσε, πώς είπαμε το φίλο Χρήστο. Δηλαδή ρε Χρήστο και σένα ρε Ταρο Ζάγο. Όταν πήρα εγώ στη Γενέβη το 91 την κούπα. Ναι. Την άλλη χρονιά, αν θυμάσαι, παίξαμε στην Ναντ το 92 με τη Ρεάλ Μαδρίτης. Στο λάθος του. Με τη Ρεάλ Μαδρίτης καλύπτει ο Πρέλεβης 16 πόντους διαφορά. Ισοφαρίζει και έχει την μπάλα ο Πάουκ. Και ο προδότης ο. Όχι, μπάλα, έχασε τη μία σε μία βολή ήταν τότε και τη χάνει ο. Ισοπαλία ήταν το μάτς. Ναι, ρε φίλε, ισοπαλία. Και έχει την μπάλα ο Πάουκ. 6 δευτερόλεπτα. Δεν την έχει ο Πάουκ. Άντε πάλι. Για να σου το πω εγώ που το ξέρω καλύτερα. Εσύ δεν το ξέρεις καλύτερα από μένα. 6 δευτερόλεπτα θέλει και έχει την μπάλα ο Πάοκ, ο Φασούλας. Πώς την πήρε την μπάλα. Από την προσωπική που έχασε. Έχασε μία στην μία, την χάνει και την παίρνει ο Φασούλας. Πόσο είναι το μάτσο εκεί τη φάση. Σοπαλία. Αυτό σου λέω. Ναι. Έχει σοπαλία και ο Πάοκ έχει 6 δευτερόλεπτα την μπάλα. 5 δευτερόλεπτα κάπου εκεί. 5. Ναι. Και ο προδότης δήμαρχος του Πειραιά. Τι προδότης, ήθελε να κάνει λάθος. Ο προδότης, λέει ο δήμαρχος του Πειραιά. Εντάξει. Πετάει την μπάλα πάνω στον Blackman. Τον Μπράουν. Το Μπράουν και μας εκτελεί. Ναι. Έβγαλε το λάσο, μας εκτέλεσε. Άμα χάρηκα ή αν έκλεψα. Ναι, τι κάνατε. Πάνηγε πυρσού άναβα. Αυτό λέμε. Ναι, αλλά έχει μια διαφορά. Περίμενε, Χρήστο. Ο Χρήστος τι έκανε. Πανηγύριζε. Θα σου πω, Τάσο, θα σου πω. Αν το θυμάμαι. Τάσο, εγώ το 91 όταν το πήρατε μέσα στη Φανέλ.
Όχι με τη Στεφανέλ. Με τη Στεφανέλ στη Γενέβη. Το δεύτερο τελικό. Εκεί ήμουν. Όχι. Ναι. Με την. Στην Παρτινουά. Στην Ελβετία. Όχι, ρε, το Κόρατσου λέει. Α, άλλο το Κόρατσου όταν πήρε. Το Κόρατσου. Ναι, άλλο και. Την Πλάμαρτσα. Επειδή μου πιτσιρικά στην τόλμη του αδερφού μου που είναι παοκτή, ναι. Που τέλο πάντων τότε ασχολιόταν και ήταν παοκτή, ναι. Λίγο γούσταρα. Δηλαδή, εντάξει, δεν ήμουν πιτσιρικά τότε, δεν είχε. Πόσο ήσουν τότε, 12-13, εντάξει. Και γούσταρε, πλάκα μα κάνει. Μα σου λέω, εγώ λυπάω και στη χαρά. Ρε γούσταρε. Εντάξει, γιατί και το ξέρετε, το παραδέχεται το άλλο, δεν είναι κακό. Δεν έχω πρόβλημα, ρε. Ωραίο, δεν είναι κόμπλεξ, δεν φύγει. Δημοκρατικό αριθμό. Ζάχο, όχι, όχι, τότε δεν είχα πρόβλημα. Τώρα δεν γουστάρω, φίλε. Τώρα δεν γουστάρω, δεν χρειαστώ κορώνα. Χρήστο, να σου πω τη διαφορά, γιατί αυτό είναι καλό προπαγάνδιστη εδώ δίπλα μου. Προπαγάνδιστη. Ναι, είναι καλό προπαγάνδιστη. Το παραδέχεται άλλο. Όχι, μα και εγώ το λέω. Μα και εγώ πανηγυρίζω τη σύνδεση του ΠΑΟΚ. Βέβαια, εγώ πανηγυρίζω, αλλά δεν πάω στο Λευκό Πύργο. Αυτή όταν ο Άρης έχασε στο πρώτο Final Four στη Γάνδη, ήταν καμιά διακοσαριά στο Λευκό Πύργο. Εντάξει, ο Τάσος μπορεί να μείνει. Όχι, δεν είναι κακό, δεν κατάλαβες. Δεν είναι κακό, εγώ δεν το. Εγώ αλλά δεν λέω. Συντόνιζα τηλεφωνικό. Ζαχώ. Να πούμε όμως και το άλλο τώρα ότι πολλοί παοξίδες και πολλοί οπαδοί άλλων ομάδων στο ποδόσφαιρο τότε εκείνη τα χρόνια ήταν άριστο μπάσκετ. Βέβαια, βέβαια ήταν. Ήταν δηλωμένοι, το λέγανε. Εγώ είμαι πανθακός παοξ στην μπάλα. Λέει και είμαι άριστο μπάσκετ. Έτσι, δεν υπήρχε παοξής που να ήταν αριανός στο μπάσκετ. Πρέπει να ήταν άρρωστος. Αριανός δεν ήταν. Αλλά υπάρχει εικόνα από γνωστό παοξή στο παλέ. Άμα θες, σου δείχνω μετά. Υπάρχει. Μετά το άλλο θες. Και τι έκανε. Ο, τίποτα. Στα επίσημα έβλεπε το μάτι. Τι έκανε. Κακό είναι αυτό. Ο, κακό. Εγώ είπα. Εγώ δεν θα πάω. Εγώ δεν έχω πάει σε μάτσο αρέσου. Έχει πάει. Για πες. Δεν έχω πάει σε μάτσο Ηρακλή. Σε μάτσο Ολυμπιακό. Στο μπάσκετ έχει πάει. Στο ποδόσφαιρο. Στον Άρη σε ποιον έχει πάει. Άρη Ολυμπιακό. Άρης Ολυμπιακός. Mm. Δύο φορές πήγα. Θα ήταν προμαρμίτας. Προμαρμίτας. Σιγά μην πάω μετά. Ζάχο. Να σου πω ρε εσύ. Για πες, αν μπορώ να απαντήσω. Όχι κάτι για να μην πει, κρατώ τη γραμμή. Πες. Το αγραφείο που είναι να σας φέρω κανένα ουζάκι, κανένα ακανέρε παιδιά που σέρες τώρα. Έλα ρε και εσύ που τα φέρεις. Φέρει καμιά κονσέρβα με το ουζάκι. Άκουσε. Ένα λεπτό, θα έρθει έτσι κι αλλιώ να σε γνωρίσουμε. Ακανέ, ξέρει τι είναι, κάτσε γιατί αυτό είναι από του εμπελόγυπου Χρήστο. Τα γλυκίσματα μου αρέσουν γενικά. Είμαι ψηλό. Ακανέ, ξέρει τι είναι. Το σερόν το γλυκό, τι είναι. Ποιο? Το σερόν το γλυκό. Αυτό το παραδοσιακό, ναι. Δεν έχω φάει ποτέ μου ακανέ, δεν ξέρω τι είναι. Θα σε φέρω, θα σε φέρω, ζάχο. Έλα όποτε θέλει εδώ πέρα. Άκουσε λίγο Χρήστο, έλα να κάτσει και σε μια κουβέντα. Να κάτσει, ναι, φυσικά θα κάτσει. Έλα, ευχαριστώ. Έλα όποτε θες. Απλά πείτε μου που είναι τα γραφεία. Λέω το Σοφού 18. Έκτος όροφος. Στη Βαλαωρίτου, στο κέντρο είμαστε. Α, ωραία, ωραία. Δηλαδή εντάξει, όπως μπαίνει στην Εγνατία, στα πρώτα φανάρια δεξιά. Εντάξει, πολύ ωραία. Εντάξει, λέω το Σοφού 18 στον έκτο, πάνω από το Eurobank. Πολύ ψηλά είστε, ρε παιδιά, να μου. Εμείς και τα καλού κακού έχουμε και ένα άλεξιπτο το μαζί. Και τα τυχερά του, άμα τύχεις με τα κορίτσια από κάτω στον πέμπτο που σταματάνε, θα σ' αρέσει. Θα κεράσει. Και απέναντι φοιτητική αιστεία. Απέναντι, αν είστε γίνεται. Θα πάρω και. Ζάχο, θα το παίξω γαμπρό, θα πάρω και άλλο λουδάκι μαζί μου. Πάρε, πάρε, πάρε στο πέτρο. Φέρε. Και κάνε πάντα πέντε. Κατέβα στο πέντε και μετά ανεβαίνει και στο. Θα το παίξω ανοίξιο, ναι, λοιπόν, παιδιά. Να σε καλά. Γεια σου, Χρήστο, να σε καλά, γουρνά. Περιμένουμε ανοιχτό είναι το στούντιο εδώ πέρα, έτσι. Λοιπόν, στον επόμενο. Ποιον επόμενο, ρε. Τι είναι. Στο μεθεπόμενο. Τι νομίζεις, στο παραδέκα. Μετρό, στο σιγά σιγά. Εντάξει, ρε φίλε, να σου πω την αλήθεια τώρα. Ναι, το λέγαμε και έξω. Με πόσο έχουμε, 15 Ιουλίου, έτσι. Στην καρδιά του καλοκαιριού. Ναι. Με μηδέν θέματα στην ουσία και τέτοιο. Εγώ δεν περιμένω τόσο κόσμο, να σου πω την αλήθεια. Γιατί ο κόσμος λίγο πολύ. Ακόμη και αυτός που είναι στην πόλη τώρα, έτσι. Να βγει να πιει μια μπύρα. Να κάτσει λίγο να ξεκουραστεί, να μην κάνει πράγματα που κάνει την καθημερινότητά του, έτσι. Mm. Αυτό δεν είναι οι διακοπές, να μην κάνει πράγματα εννοείται, που κάνει την καθημερινότητά του. Εννοείται. Και όμως έχουμε κάνει ότι πραγματικά, άρα κάτι κάνουμε ψηλό καλά, έτσι. Μια χαρά, δόξα τω Θεώ. Υγεία να υπάρχει, βέβαια. Λοιπόν, όλα σιγά καλά, σιγά όλα, κύριε Τρέγια. Περίμενε λίγο. Πώς μου σπάει τα νεύρα αυτά τα πράγματα εδώ, δεν μπορώ να βγάλω άκρη, ρε φίλε. Λοιπόν, δώσε μου πάλι 10 δευτερόλεπτα. Να ξαναπώ την είδηση που είναι τελευταία μισή ώρα. 10 μέρες εκτός ο Γιουνές, έτσι. Δεν παίζει στο παιχνίδι, είναι σημαντικό. Δεν παίζει στο παιχνίδι. Δεν παίζει με τους Κύπριους. Στο πρώτο παιχνίδι το χάνει. Στην προετοιμασία τον είχε βασικό, ας πούμε. Όχι, και εκεί είχε ένα προβληματάκι που προφανώς εδώ πέρα τον είχε παίξει και σε. Είχε μπει αλλαγή σε ένα φιλικό. Δεν θυμάμαι. Ο Γιουνές είναι κουμπάρος του Λουτσέσκου. Του Λουτσέσκου. Πραγματικά, αν και εγώ η άποψή μου ήταν ότι για δεύτερος, δηλαδή πίσω από τον βασικό center forward, είναι μια χαρά ο Γιουνές. Αλλά. Μια που πήγε και ο Λουτσέσκου.
Δεν τον θέλει κιόλας, γιατί μου είχε πει και στον Πάου τον ήθελε. Στον Πάου τον ήθελε στον Πάου. Μια πρωτασούλα έτσι 3 εκατομμυρία και θα είναι ό,τι πρέπει. Τι είναι 3 εκατομμύρια για αυτό στραγάλια. Για αυτούς. Ναι. Αν δεν ξέρω τι ρήτρα τον έχει βάλει. Τον έχει ρήτρα. Εγώ δεν 2 εκατομμύρια. Πόσο. Ρήτρα τι ρήτρα. Μεταγραφή ρε. Σιγά το 2 με το μπλάνκο γίνεται 3 άνετα. Ναι. Μια χαρά. Climbing. Μια χαρά θα τον έχουμε τον. Το Ρασβάν. Το Ρασβάν, αυτόν τον μεγάλο προπονητή. Θα τον έχουμε. Άφησε ιστορία. Άφησε ιστορία. Και χημία άφησε λίγο. Δεν ξέρω αν άφησε και. Και χημία φυσική ιστορία άφησε. Και αυτό, σωματική αγωγή όπως το λένε. Έτσι. Ναι. Αλλά έγραψε ιστορία με τον Πάο. Είναι ο μόνος προπονητής που πήρε double. Μπράβο, όντως. Ναι, τελείωσε. Ρε, φίλε. Αυτό γράφτηκε τέλος. Γράφει, ό,τι γράφει. Δηλαδή μετά 20 χρόνια ξέρω εγώ. Ό,τι γράφει δεν ξεγράφει. Ναι, τελείωσε. Αυτό είναι σωστό. Πώς έχεις εσύ πρωτάθλημα το 28, άσχετα ναι. Πώς είναι οι καταστάσεις. Πώς έχεις το 32 και το 46. Σωστό τότε. Αυτό, άμα θα πει κάποιος, θα πει ότι ο Άρης έχει τρία πρωτάθληματα. Το 2272 μετά Χριστόν θα λένε. Ρε, φίλε. Το 2018, άσχετα πώς ήταν άσχετα εκεί τότε, έχει ο Ρασβάν Λουτσέσκου. Άσχετα είναι επαγγελματικά. Άμπρα, μα συμφωνώ μαζί σου. Αν είναι το ένα τότε. Αυτό γράφει, δεν γράφει. Τελείωσε. Μα εγώ είπα ότι δεν γράφει. Τελείωσε. Μα συμφωνώ μαζί σου. Όπως και τώρα, άμα θα πληκτρολογήσεις, θα γράφει ότι ο ΠΑΟΚ έχει διψήφιο αριθμό τίτλων. Είναι μοναδική ομάδα στη Βόρεια Ελλάδα γενικώς ναι. Και πάνω από την Λαμία, η οποία στο ποδόσφαιρο, η οποία, ναι, στο ποδόσφαιρο, η οποία έχει διψήφιο αριθμό τίτλων. Σωστό είναι. Τι και πιστεύω ότι για τα επόμενα 100 χρόνια θα είναι και η μοναδική. Καλά, εντάξει, μην πιστεύεις. Άστα αυτό το, λίγο το φουτουριστικό, άστο λίγο. Λέω την άποψή μου. Την άποψή σου. Τι σημαίνει φουτουριστικό. Μελλοντικό. Το τουριστικό το πιάσε. Φουσό. Μα τι ζώο είναι αυτό, ρε παιδιά. Τι είναι φουτουριστικό. Φουτουριστικό στο μέλλον, ρε. Στο μέλλον. Φουτουρ. Future. Μέλλον. Φουτουριστικό. Ζώο με ρούχα. Δεν ξέρεις θα πει φουτουριστικό. Πού σου να μου χάθεις. Νεάπολη. Το μόνο τουριστικό που μπήκα εγώ ήταν για εκδρομές με τον Πάο. Ναι. Δεν ξέρω, το σωστό. Φωτοριστικό και κλάιμακι. Ναι. Για προχώρα αυτό που θέλω να πεις και σε διέκοψα. Μου σπάει τα νεύρα αυτό εδώ πέρα με τα περίεργα. Όχι να αποκλειστεί αυτή και να παίξει με εκείνη, γιατί έπαιξε με εκείνη και να παίξει αυτά, μετά. Ναι. Για πες, λοιπόν, ο ΠΑΟΚ περιμένει την κλήρωση Δευτέρα 22 Ιουλίου. Ο πρώτος προκριματικός. Την άλλη Δευτέρα είναι. Άλλη. Ναι, ο πρώτος προκριματικός. Τρεις μέρες πριν παίξει σε Ευρωπαϊκή Ομάδα. Ναι. Ο πρώτος προκριματικός γύρος του Champions League, να πούμε ότι έχει ξεκινήσει. Ο ΠΑΟΚ περιμένει να δει τον αντίπαλό του ναι. Ή τους πιθανούς αντιπάλους του στην κλήρωση της Δευτέρας 22 Ιουλίου. Στόχος για τον ΠΑΟΚ, μεγάλος στόχος φυσικά, ναι. Είναι η αποφυγή του Άγιαξ. Σε πρώτη φάση. Με τον Άγιαξ να πέσει. Θα είναι πολύ θετικό, μιας και η ομάδα του ΕΑΝΤΑ είναι σε επίπεδο που δύσκολα μπορεί να φτάσει μια ελληνική ομάδα. Για να γίνει αυτό πρέπει να αποκλειστούν, άκου τώρα. Η Αστάνα, η Μπάτε και η Λουντογκόρετς. Για να αποφύγει τον Άγιαξ. Δεν ξέρω, ρε φίλε. Εμένα φαίνεται λίγο χαζό αυτό. Καλά, πες, αυτό σου λέω δεν καταλαβαίνω. Δεν το διαβάζω και το καταλαβαίνω. Πρέπει εγώ να μπορεί... δεν είμαι καλό αυτό. Άκουσε μου. Ναι. Δες τώρα, όχι, εγώ θα σου άκου τώρα, περίμενε να πει αυτό. Πέρα, ναι. Και οι τέσσερις ομάδες λέει. Θα περάσουν. Αν βάλουμε μέσα και τη Celtic ναι. Που κέρδισε εκτός έδρας στη Σεράγεβο. Ναι. Παίζουν την Τετάρτη 17 Ιουλίου. Ναι. Τώρα, σε δύο μέρες. Στις 8.30 η Λουντογκόρετς υποδέχεται τη Φερεντσβάρος που έχασε στην Ουγγαρία με 2-1. 2-1, το θυμάμαι. Άρα δηλαδή η Λουντογκόρετς θέλουμε να αποκλειστεί. Όλοι πρέπει να αποκλειστούν ή ένας να αποκλειστεί. Δεν καταλαβαίνω. Για να αποφύγει ο ΠΑΟΚ, λέει ναι. Τον ΕΑΝΤΑ, ναι. Πρέπει να αποκλειστούν. Αστάνα. Μπάτε και η Λουντογκόρετς. Αυτό λέει. Ωραία. Να, αν περάσει ο ένας από τους τρεις, άρα θα παίξει με τον Άγιαξ. Αυτό. Έτσι λέει, αυτό λέει. Αυτό προφανώς. Δεν ξέρω. Πώς το γράφουν. Κάτσε, έτσι. Να διαβάζουμε και παρακάτω. Γι' αυτό σου λέω όμως πάντα νεύρα. 8.30 η Λουντογκόρετς υποβρέχεται τη Φερεντσβάρος που έχασε τον Γκαρέ με 2-1. Ναι. Ναι. Και η Μπάτε δύσκολα έβαλε, ήταν. Έβαλε γκολ εκτός η Λουντογκόρετς. Ναι, αλλά... και η Μπάτε νομίζω πρέπει να έφαγε χαστούκι. Στις 9 η Ρουμανία, στη Ρουμανία η Κλούζ, με αυτή που έπαιξε ο ΠΑΟΚ. Όχι βέβαια, αυτή που έπαιξε ο ΠΑΟΚ. Η Κλούζ, γιατί και άλλη Κλούζ. Ρε τι να... Υποδέχεται λέει την Αστάνα για να ανατρέψει το 1-0 του πρώτου αγώνα στο Καζακστάν. Ενώ την ίδια ώρα η Πιάστ... Τη Πολωνία, τι είναι αυτή, τίποτα, καμιά ομάδα πιαστώ. Του Λεχ Βαλέσα. Ναι. Υποδέχεται την Μπάτε Μπόρισοφ μετά το 1-1 τη Λευκορωσία. Τέλος στην κλήρωση Δευτέρα θα μπουν και η Κοπεχάγη και η Δυναμό Ζάγκρεπ στους πιθανούς αντιπάλους του ΠΑΟΚ που έρχονται από το δεύτερο γύρο. Ενώ αν αποκλειστούν δύο από τους τρεις παραπάνω αντιπάλους, Αστάνα, Λουντογκόρετς και Μπάτεθ και Μπάτε, πιθανός αντίπαλος θα είναι και ο πρωταθλητής Κύπρου Αποέλ. Εσύ αν κατάλαβες τίποτα, χέσε με. Δεν καταλαβαίνω τίποτα. Άσε με, ρε φίλε. Εγώ άλλο θέλω να πω. Άλλο θέλω να πω. Άλλο θέλω να πω. Πριν ούτε 12 μήνες, 12 μήνες. Έτσι. Ναι, ναι. Ούτε 12 δεν έχουν περάσει. Λοιπόν, έπαιζε, όχι έπαιζε, ακριβώς το ίδιο ρεπορτάζ. Ναι. Τώρα δεν θα σε δω, σε θέλω. Ναι, ακούω.
ήταν να παίξει στο πρώτο προκριματικό, έτσι, και ήταν να ήταν ο αντίπαλό σου ή ο Άγιαξ. Ναι. Ή με ποιο έπαιξε αυτό το καφενείο που έπαιξε στον πρώτο γύρο, που είχαν φύγει όλοι οι καλοί παίκτες. Τη Βασιλεία. Με τη Βασιλεία. Και θυμάμαι τον Μπασχαλάκη που είπε: Θέλουμε τον Άγιαξ. Θέλουμε τον Άγιαξ. Mm. Και σε 12 μήνες, γιατί δεν θέλεις τον Άγιαξ. Γιατί ρε φίλε, ο Άγιαξ έκανε μια πορεία τρελή. Έκανε μια πορεία, Πριν 12 μήνες θέλεις τον Άγιαξ. Και τώρα ο Άγιαξ που είχε, έχει 4-5 καλούς παίκτες. Ο Ντελίκτ φεύγει. Ο άλλος ο Τέκιος φεύγει. Γιατί δεν με θες τον Άγιαξ. Θέλω να βγει ο Πασχαλάκης και να μου πει: Θέλω τον Άγιαξ. Γιατί πριν 12 μήνες θέλω τον Άγιαξ. Στο στάδιο της προετοιμασίας είναι διαφορετικές δηλώσεις θα κάνεις. Και όταν δεις μια ομάδα μέσα στη χρονιά και την πορεία πραγματικά αξιόλογη και φοβερά παιχνίδια έκανε ο Άγιαξ, γιατί πραγματικά για μένα άξιζε εκεί που έφτασε. Ναι, δεν μπορεί να το πει, πρέπει να είσαι χαζός για αυτό. Όχι αυτή. Δηλαδή, τώρα βγει ο Πασχαλάκης και πει: Θέλω τον Άγιαξ αυτό, θα φάει γιαούρτι δροκάδος, κάτι καρδάρες που θα πάνε να πούμε. Ο Πασχαλάκης δεν είχε κάνει το λάθος με ούτε στο τούνελ. Με την Μπεφίκα νομίζω. Με την Μπεφίκα, ο Πασχαλάκης δεν είχε κάνει. Ή ο αμυντικός. Ο Πασχαλάκης. Καλός άνθρωπος. Με την Μπεφίκα. Καλός άνθρωπος. Λοιπόν, θα περιμένουμε την άλλη Δευτέρα. Πάντως και εσείς καλά τα πάτε στα φιλικά. Βλέπω. Διάβασα και μια δήλωση του Σάβα Παντελέδη, του προπονητή που έχει ταβάνει την πέμπτη θέση. Διάβασα μια δήλωση που λέει ότι βλέπω, λέει, πρόοδο στην ομάδα. Φυσικά δεν αναφέρει ο Σάββας ο Παντελίδης. Εγώ τι πρόοδο, δηλαδή. Βλέπεις όταν έχεις φάει 11 γκολ σε φιλικό και έχεις βάλει ένα. Εσύ, όπως είπες, ο Παντελής που έχει ταβάνει την πέμπτη θέση. Ναι. Όταν πήρες το Λουτσέσκο, ο Λουτσέσκο τι ταβάνει είχε. Ο Λουτσέσκο είναι ταμπλούχος τώρα. Βράσε, έγινε ταμπλούχος. Τι ταβάνει είχε. Πήρες ένα προπονητή. Ναι. Αυτό που πήρες τώρα, Φερέιρα, τι ταβάνει είχε. Λοιπόν, πρόσεξε λίγο. Πήρα ένα προπονητή και τον έκανα ταμπλούχο στην ομάδα. Τον έκανες, ναι. Εσύ πήρες τον Παντελίδη πέρσι, βγήκε σε Ευρώπη. Ναι, βγήκα πέμπτος. Μπράβο. Ωραία. Άρα ο ΠΑΟΚ έκανε ένα προπονητή άσημο που ήταν στην Ξανθούλα ταμπλούχο και έγραψε ιστορία και εσύ πήρες ένα. Τι ταβάνει είχε πριν έρθει στον ΠΑΟΚ. Ποιος? Ο ταμπλούχος. Τίποτα σου λέω. Σου λέω τι έγινε. Εγώ δεν σου λέω τι είχε. Ο ταμπλούχος. Έτσι. Με τη μικροφωνική σου αυτή. Τι να κάνουμε, ρε φίλε. Ό,τι έχεις, βάλε και εσύ το Σάβα. Βάλε και εσύ το Σάβα. Δεν έχει μπαμπά. Δεν έχει μπαμπά τον. Πώς λέγανε τον. Το Μιρτσέα. Γιατί λέει τώρα εκεί στην και δεν φοράει σκουφάκι. Γιατί. Ποιος. Εκεί άμα βάλει σκουφάκι θα βγάλει τη χρυσή, ρε. 650 βαθμούς έχει να πει. Άντε, και αύριο μέρα. 3 ώρα ξημερώματα. 7,5 ώρα αύριο, τρέγει, άντε. Μας αγαπάει, λέει. Σας αγαπάμε πολύ, λέει. Μας αγαπάει, λέει, γι' αυτό μας ακούει. Ποιος. Ο Γιώργος από τη Χανιώτη. Μας αγαπάει. Ναι, πες το σκουφάκι, λέει έτσι. Εγώ είμαι ο σκουφάκιας. Να είναι καλά. Με αντίγραψε ο Λουτσέσκο, έτσι. Να τα λέμε και αυτά. Εμείς τα κάναμε πριν 10 χρόνια αυτά. Λοιπόν. Πάμε στους υποστηρικτές και να την κοπάμε. Πάμε, πάμε. 10 η ώρα πάει. Μάζδα. Ο Παπαδόπουλος είναι όλο όρεξη για. Μόνος του, Μόνος του, όπως είναι το Παοξάκι ο Μοσκοβίτης. Μόνος του. Έτσι. Θα γλιτώσει και μία μέρα. Τι να κάνουμε. Θα γλιτώσει την Πέμπτη. Την Πέμπτη την γλιτώνει. Τι να κάνουμε, εδώ προτείναμε. Την γλιτώνει την Πέμπτη. Προτείναμε. Να τα λέμε. Ναι, την γλιτώνει την Πέμπτη. Προτείναμε ραδιοφωνικούς παραγωγούς. Τι. Και επειδή τα Παοξάκια κάποιοι τα απέκλεισαν. Λοιπόν. Μάζδα, αυτά είναι τα ξέρεις. Όχι, τα λέμε. Να τα λέμε αυτά. Μάζδα Αμανατίδης. Να ευχαριστήσουμε τη Μάζδα. Παρέλαση έχουν κάνει από εδώ από τα μικρόφωνα. Παρέλαση. Μάζδα Αμανατίδης, να ευχαριστήσουμε και το εξειδικευμένο συνεργείο της με πάνω από 20 χρόνια εμπειρίας και εξειδίκευση στα αυτοκίνητα Μάζδα. Με σέρβις, ηλεκτρονικό έλεγχο, φανοποιείο, βαφείο, ανταλλακτικά, ελαστικά, αξεσουάρ και μετρητή συμπίεσης RX. Αν έχεις Mazda αυτοκίνητο, ο άνθρωπός σου είναι ο Γιάννης Αμανατίδης και το συνεργείο του. Ένα όνομα εγγύης στο σέρβις με τις πιο ανταγωνιστικές τιμές και προτεραιότητα τη δική σας ασφάλεια. Mazda Αμανατίδης, το Mazda έχει το μάστορά του. Η διεύθυνση, Παπάφη 205 και τηλέφωνο 2310-924-931. Ψαροταβέρνα Καρεκλάς, ο φίλος μας ο Βασίλης. Εδώ τα ψάρια και τα θαλασσινά έχουν την τιμητική τους. Εκπληκτικός ο χώρος, φανταστική η θέα. Παιδιά, όλη η παραλία της πόλης είναι στα πόδια σας. Κυριολεκτικά βρίσκεστε δίπλα στο κύμα. Απολαμβάνετε όλες τις σπεσιαλιτές της θάλασσας μαγειρεμένες με ελληνικές και μεσογειακές συνταγές. Δοκιμάστε με την παρέα σας στην Ψαροταβέρνα Καρεκλά τα εκλεκτά πάντα φρέσκα θαλασσινά εδέσματά μας. Καλαμαράκια, χταποδάκια, σαρδέλα, γάβρο, σαγανάκι, ολόφρεσκα ψάρια και τα special χρυστά μύδια μας και για αριστερές που θέλει ο Ζαγκός. Για αριστερές. Απογειωθείτε γευστικά με τα εκπληκτικά ορεκτικά μας και τις φρέσκες σαλάτες πάντα με τη συνοδεία παγωμένης ρετσίνας, ούζου, τσίπουρου και δροσερής μπύρας. Ψαροταβέρνα Καρεκλάς με ιστορία από το 1938 στην παράδοση της πόλης μας. Αργοναυτών 1 και Θεμιστοκλής Οφούλη 76 στην Καλαμαριά στο Καραμπουνάκι δίπλα από το ΣΑΚ. Τηλέφωνο ρεζερβέ, τηλεφωνήστε εγκαίρως να προλάβετε παιδιά, γίνεται πανζουρισμός για να κλείσετε θέση. 2310-413-230 για την Ψαροταβέρνα Καρεκλάς να απολαύσετε όλη τη θέα της πόλης
με τα πιο special εδέσματα που υπάρχουν στην Πλέον Ταβέρνα. Καρεκλάς 23 10 4 13 2 30. Καμιά φορά θα προοδευτώ και θα πω φροντιστήρια Παλασίδη 26 χρόνια στο μαθητή. Σε αυτό το χαρτί το γράψα. Τι φλάκας. Να το κόψω πέρα. Όχι, άστο. Δεν έκανες και διαφήμιση. Εσύ να το προσέχεις τώρα που θα το διαβάζεις. Θα το διαβάζω. Λοιπόν, τι κάνεις. Πάρε αυτό. Να, έχω, τρέγια, αυτό θα κάνω δύο φορές τάκες, δεν τρέγια. Λοιπόν, άντε. Καλησπερίζουμε και το πρατήριο εγώ καυσίμο και διανομής πετρελαίου θέρμανσης στο Κλικίδι Ισαάκ. Ένα πρατήριο με σωστή ποιότητα ελέγχου που σας δίνει ενισχυμένο καύσιμο στην τιμή του απλού καθημερινά. Καταλαβαίνετε, σας λέω. Ακούστε το λίγο αυτό. Ενισχυμένο καύσιμο στην τιμή του απλού καθημερινά. Πού γίνεται αυτό, πού μπορείτε να το προμηθευτείτε. Ανδρέα Παπανδρέου 225 στη Νεάπολη, στο Γεφυράκι των Μετεώρων. 2310 611-256 τηλέφωνο επικοινωνίας με τον φίλο μας τον Ισάκ για τυχόν λεπτομέρειες. Η δική σας εξυπηρέτηση είναι και η δική μας ευχαρίστηση. Κοντά μας ήταν και το κομμωτήριο ανανέωση, η φίλη μας η Πόπη, εκεί που κουρεύεσαι μόνο με 5 ευρουλάκια. Καλά ακούσατε, αντρικό γυναικείο θα σε βρίσω. Και παιδικό κούρεμα μόνο με 5 ευρώ. Σας περιμένουμε να εντυπωσιάσετε σε όλες τις κοινωνικές σας εκδηλώσεις με υπηρεσίες όπως πιστολάκι, χτενίσματα, βαφές και ό,τι άλλο χρειάζεστε. Κομμωτήριο ανανέωση. Ανδρέα Παπανδρέου 225 στην Νεάπολη, στο Γεφυράκι των Μετεώρων. Μόνο με 5 ευρώ να γίνετε κουκλάκια από τα χεράκια της φίλης μας της Πόπης. 2310 τηλεφωνείτε 616-999 για να ανανεωθείτε οικονομικά. Επαναλαμβάνω, 2310-616-999. Τι χοροπηδάζε, κάτσε. Μ' αρέσει το τραγούδι, το Mayday. Άνοιξε το λίγο, ρε, να μας χορέψει κι άλλο. Άμα το δείτε πώς κουνιέται, ρε παιδιά, θα κλάψετε τα γέλια. Έτσι κουνιόταν και η Έλλη και τη βίδισαν οι Ιταλοί, ρε. Τι λες βρε αμπάλογλου, τι λες αμπάλογλου. Έχει καμιά καλοκαιρινή δισκοτέκα? Όχι, δεν είναι. Καλοκαίρι, όχι. Ωραία φίλε, εκείνα τα χρόνια την κάνουμε αύριο την κουβέντα. Swing Amnesia, θυμάσαι? Να κάνουμε μια τέτοια. Για ένα ταμιδάκι, αρεφίλε, με το κολλητό μπουζάκι και η ρόγα ήταν σαν μικρό του τσούλι Κινέζο. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Πολύ ωραία τα λες. Ηθικοπλαστικό στοιχείο, παιδιά. Ο Τρέγια, ηθικοπλαστικό στοιχείο. Πάντα νιάτα μα. Πάντα νιάτα. Μεγάλωσε, βέβαια. Εσύ και εγώ μεγάλωσα. Ναι, εγώ εντάξει. Εγώ μικροδείχνω, βέβαια. Εσύ ακόμη. Μικροδείχνεις. Άμα ναι, λίγο μαλλί μα λείπει, αλλά εντάξει. Με 1500 ευρώ, Bob Marley γίνεσαι πλέον. Γιατί αφήνει μουσί. Τι να κάνω. Θα ξεριστώ Παρασκευή. Ρε. Τώρα τι να βγω. Δεν αμαζεί καμιά κόμμενα σήμερα. Ναι, όταν γυρνά ανάποδα. Παρασκευή που έχουμε. Όταν κλειστά το μαξιλάρι γυρνά ανάποδα και μετά σου με την Παρασκευή. Τι λέει. Έχουμε μία έξοδο, ρε φίλε, έξοδο κινδύνου. Θα λείπεις δηλαδή. Κάτσα, λείπεις ένα μήνα. Εγώ θα λείψω μία Παρασκευή. Τα ώρα, φίλε. Θα λείψω. Παλιό σκυλό να λείψει. Να λείψω, είναι. Ευχαριστώ πολύ. Καλά να περάσεις. Άμα είναι. Περαστικά στην κοπέλα. ναι, η κάμερα που λέγαμε. Έπρεπε να έχουμε και γι' αυτό κάμερα. Και κάμερα, εγώ γιατί μόνο για. Αυτό να το πεις εσύ. Το ίδιο σύμβολο κάναμε. Αυτό που είπες για Φορτούνη. Αυτό που είπα για Φορτούνη με το κουκουρούκου. Λοιπόν, μείνετε συντονισμένοι στο Λίμπερο. Θα πούμε αύριο. Ακολουθεί Νίκος Παπαδόπουλος alone σήμερα. Ο Νίκος ο Μοσκοβίτης αδιεύει, έτσι. Μόνος του δηλαδή. Καλά, αλόν να ξέρετε. Αλόν, εσάς που δεν ξέρετε αγγλικά. Αγγλικά. Ο Τρέγιας έχει προφήσεως. Λοιπόν, μείνετε συντονισμένοι μέχρι τις 12. Αμέσως μετά και Γιώργος Ζαγόρας με την εκπομπή Ζούγκλα μέχρι τις πρώτες πρωινές ώρες. Δράζουν τα παοξάκια αυτά, να ξέρετε. Ναι. Δράζουν, ωραία. Λοιπόν, να ευχαριστήσουμε και τον Βασίλη Καβαδία. Μια εκπομπή του μια μέρα, να τα πούμε. Θα κάνουμε μια εκπομπή. Έτσι, θα κάνουμε, να φύγουν οι ζέστες λίγο, ναι, να γυρίσουμε και τις διακοπές και θα κάνουμε. Ένα βράδυ θα κάνουμε. Άμα μας θέλει, βέβαια. Το ρώτησε. Το ρώτησε τον άνθρωπο. Έχει ακροατήριο μεγάλο. Δεν θα θέλει ο Ζαγόρας Τρέγια. Ξέρω, πού να ξέρω. Τρέγια και Ντρούλινγκ. Άμα δεν θέλει, να μας το πει. Λοιπόν, αυτά. Καλό βράδυ.